Okay, let's go. Κοπέλια, έχουμε τον παλαιότερο podcaster της Κύπρου, τιμή μας εδώ, ο κύριος Γιάννος Τραν. Αγιά πρόβα, εσύ κουμπί να πέσω κανένα. Δεν μου γίνω. Έτσι. Ωπα, ρε, μην ακουστώ. Άγκυρο, εντάξει, είμαστε back to life. Λοιπόν, Γιάννο, ρε, δεν που γίνεται ρε, γεμώσαν που το κάνουν όλοι podcast τώρα. Καλά κάνουν. Καλά κάνουν ρε φίλε. Δεν που γίνεται. Ο κόσμος θέλει να επικοινωνεί, να εκφράζεται. Παγιά θυμάσαι που όλοι έχουν Facebook. Και μετά ήταν όλοι έχουν Instagram. Άντε ρε, έτσι. Και μετά όλοι έχουν TikTok. Εντάξει, ο podcast είναι λίγο πιο δύσκολο. Καταλάβες, θέλει λίγα λεφτά ας πούμε. Οκ, όχι ρε, ναι, να το κάνεις επαγγελματικά. Αλλά είδα πριν λίγο με μικροφωνούν, σειρματούν και να έκαμε τη δουλειά. Ρε, μα και τούτο είναι και φτηνά. Ας πούμε, οι κάμερες σου ένα χιλιάρις σε τα κάθε μια, τα τρυπώθηκα, τα σούρ δεν πάνε ακριβά. Απόθηκα ρε φίλε. Εν και θέμα τα σούρ, όταν ξεκινήσαμε, τούτα, σκέφτομαι ότι τούτον το μοντέλο που είναι αναλύωτο, δεν άλλαξε εδώ και χρόνια. Το Elvis Presley, του Michael Jackson εμείς πας τώρα που κάνουμε ρεκόρ του Μογολίτη. Θα τερεπρέπαιτα με λάθος. Ναι, ναι. Πιάτα εγώ το 20 ας πούμε, ή το 19, αν πω πελάρα, ας πούμε 300 ευρώ. Τώρα είναι 450, επειδή αυξήθηκε και η ζήτηση για μικρόφωνα. Είπα παράδειγμα. Ρε, το 20 λαλός. Α, το 20. Έλα σου πω, με τα podcast, εσύ ξέρεις και να σου κάνω και αντερώς. Είναι τα ρεγιά σου τη δουλειά. Περίμενε, κατ' εμένα νομίζω είναι Κύπρο. Απλά εσύ είσαι δυνατόν κανάλι να έχεις ωραίους πόσορες. Οι υπόλοιποι δεν που κάνουν. Για ποιον λόγο. Μικρή αγορά της Κύπρου και ακόμα το παζάρι άργησε ή αργεί να ανταποκριθεί σωστά στο να σποσάρει τα podcast, αλλά και από την άλλη, αν είσαι διαφημιζόμενος εσύ. Τι εννοείς. Αν είσαι διαφημιστής, συγγνώμη. Αν έχεις εταιρεία να διαφημίσεις. Ναι. Ωραία. Εξαιρούμε το δικό μου το podcast. Ναι. Σε ποιο podcast να βάλεις λεφτά. Εύκολο. Και αυτό που λαλώ ότι δεν έχει λεφτά. Όχι, σε ποιον ήταν να βάλεις. Ας το δικό μου. Μπορεί να βάλω εγώ. Ναι, ευκάρτου που είναι εξής. Στο δικό σου να βάλω. Ρε, ευκάρτου που είναι εξής. Δεν ξέρω άλλο, ρε δυνατό. Συνεπώς, κοινό που θα σου πω ότι... Όχι, του Ρόκολου, sorry, έχει άλλο. Ποιο? Αλλά δίκο θα κάνουν διαφημίσεις. Ποιος? Ο Φιδίας. Τώρα είπα ότι είναι άλλο Ρόκολο, απλά... Ο Φιδίας όμως είναι πολιτικός. Εντάξει, δεν μπορεί τώρα. Δεν ήξερα αν δεν μπορεί. Διαφορετικό το μοντέλο του Φιδιά. Εντάξει, πριν να ξεκινήσει να ασχολείται με την πολιτική, όταν ξεκινήσαν τα podcast, ενδιαφέρεται να βάλει διαφημίσεις, αλλά ξέρεις, είναι δύσκολο να... Είσαι έναν κουμπούι silent, mute. Ναι, μα είναι δουλειά κάθε μέρα. Δεν μπορώ να απαντήσω ένα λεπτό. Ένα δευτερόλεπτο μόνο. Αφήνετε τον εσείς. Έλα κυρία. Είμαι άλλος podcaster στην Κύπρο, να του πω. Καλημέρα. Είμαι σε μια συνάντηση, είναι πήγω. Να πάμε κάτω τώρα, παιδιά. Το ξανακούσουμε έναν πουλαλή. Εντάξει, έγινε, οκ, bye. Έγιναμε και δουλειά, δηλαδή από το podcast έγινε δουλειά. Sorry, κάμα το μute. Που λες. Εντάξει, ακόμα είναι στην αρχή ρε. Καλείς, έχει ακόμα. Έχει, ναι, έχει επειδή... Να πούμε ότι τα podcast σαν mainstream ξεκινήσαν τα τελευταία 3 χρόνια. Που το COVID. Μετά το COVID, ακόμα και μετά το COVID. Okay. Το COVID ο κόσμος δεν έκανε podcast επειδή ήθελε να κάνει podcast, ήθελε να επικοινωνήσει, ήταν όλη μέρα σπίτι. Δεν με καλείς έτσι σοβαρός στην κάμερα. Δεν είμαι σοβαρός. Είσαι σοβαρός, είσαι πιο σοβαρός. Άντε ρε, όχι ρε πάντα έτσι είμαι ρε. Πρέπει να είσαι δηλαδή σοβαρός. Όχι, έτσι είμαι πάντα. Ας σου πω για μένα γιατί υπέρνω γάμο, νομίζω είναι κλειδί να γνωρίζεις κόσμο και να μαθαίνεις πράγματα που θέλεις. Νομίζω είναι καλό να άξεις, είναι ο λόγος μου. Αλλά το θέμα και γιατί σου το παντούτο. Πήγε εγώ έχω κοτσούι. Βάλα το χείρα μήνα, 9 στους 10, δεν έχει τίποτε που μου πάνε. Τώρα εγώ θέλω να το βάλω εδώ. Είναι κακό που το έχω τον κόσμο, ας πούμε. Εξαρτάται, με έναν και κοφτεί να που σκεφτούν τι άλλοι, άρα... Οκ.
Είσαι σοβαρός όμως. Κοφτείς έναν που σκέφτονται οι άλλοι, αν έχεις κοτσούι. Εγώ ξεπέρασα το. Άρα να πω σε κοφτεί. Αλλά να πρέπει να σπούμε. Δεν είχε να πρέπει. Προχτές είπα να κάνω κάτι πελάτες και γίνω και πούμε στο καφέ λαλί μου άλλος «Εύκαρ το κοτσούι ρε να πάει έτσι». Δεν τους αρέσει αφίλα. Ταμπούτουν τα πράγματα. 2025. Ναι, αλλά είναι ανάμεσά μας τούτα. Άρα σε ποιους μιλούμε. Τώρα ποιοι ακούν. Δεν το πρώτο. Που καμνώ. Έκανα και έτσι για παιχνιδάκι. Έτσι πού τα ανεβάζεις. Πού πότε. Καλά, πού είναι να το δω εγώ, ας πούμε. Άρα είσαι ωραίος βουράς. Να κάνω YouTube και γυρεύω όνομα τώρα. Καλά, τα άλλα πού τα έβαλες. Έκανα τα για δουλειά, έκανα λέει για Airbnb ενημερωτικά για να μην απαντώ τα πράγματα συνέχεια, έβαλα τα και μέσα να τζάμε. Ναι, αλλά έκανα και ένα θκιο αντιπάκι μες στο TikTok που μου αρέσει και έκαναμε το. Με άλλο μου θέλει να βάλει βουλευτής. Ήταν ενδιαφέρον. Ούλοι θέλουν να γίνουν βουλευτές ρε Μαρία. Πιστεύω να έχουμε 986 βουλευτές. Υποψήφιους. Φίλε, θέλω να πούμε σε έτσι θέμα. Όχι, ήταν και αν πούμε. Ήταν τον δρόμο ρε φίλε. Νομίζουν ήταν τον δρόμο. Να πούμε του κόσμου πώς γνωριστήκαμε. Ναι. Να, εντά χρονολογία ήταν. 2007. Όχι, 7 ήμουν σπουδές. 8. Ρε, είναι καλά που λάλες. 2007-8. Αφού εξετεγιώσα τις σπουδές μου. 7-8. Ο Γιάννος ήταν ο πρώτος μου υπάλληλος ever που ήρθε να κάνω ένα software. Θυμάσαι τα software ήταν. Καλό, πώς ξανακάω εδώ. Αλήθεια, θυμάσαι εδώ. Ναι. Δεν μου θυμάσαι. Φίλε, ήταν listing αυτοκινήτων το οποίο ένωνε dealers αυτοκινήτων. Ναι. Και ουσιαστικά ο Μάριος έκαμε bridge στο stock τους. Μπράβο, communication, dealer communication. Θυμάσαι εδώ. Ναι. Και περνούσαμε από την Excel μέσα και εσύ έκαμες pitch το ID, αλλά εντάξει ήταν την εποχή των Neanderthals τότε. Θυμάσαι και που την έφα. Ναι. Έφατε ρε φίλε, έκανα market research. Οι πελάτες δεν ήξεραν να κάνουν upload μια φωτογραφία μες στο internet. Ναι ρε φίλε. Έφα την βιάστηκα, δεν ήθελα να κάνω market research. Επειδή έκανα 4. Ούτε τώρα να δουλέψει. Τον dealer network. Πολλά καλή ερώτηση σου. Να θέλω να το κάνω για Πασαμάν. Για Πασαμάν... Και βασικά και το trader. Ρε, και λειτουργεί κοινωνά ακόμα. Φίλε, το όχι. Εν το μόνο το παζαράκι. Τα πουλά λύς ρε φίλε. Θυμάσαι το trader. Legend website και φτάσαν το trader. Εκλείσε θένα. Φίλε, κλέψαν μου την ιδέα. Ήταν ανθρώποι που με βοηθούσαν και το ψάξα ποτέ για να μην τα πάρω. Κλέψαν μου την ιδέα, ανθρώποι που με βοηθούσαν. Αλλά εγώ θα το κάνω, ένα λάθος που έκανα, είναι βάλα συνέτερο, γιατί ξέρω ότι οι συνέτεροι τσακώνονται πίσω μου. Ήταν η πιο μεγάλη πελάρα που μου βάλαν ποτέ μες στον νόμο, γιατί εννοώ. Καλύτερα κάμε κάτι, τουλάχιστον να το μοιράσεις, πράγμα να κάνεις τίποτε. Ποιος το? Ναι. Το λοιπόν, να δούμε να μπούχουμε δάμε, κουβέντα να κόψουμε. Το λοιπόν... Ρε, 20-25. Είναι πολλά σημαντικό, γιατί κάνω εγώ χωρίς τα TikTok μου, πώς σου φαίνονται. Εν τα θωρούλα. Ναι, honest opinion. Φίλε, βάλα silent. Ασχολείσαι με το Airbnb, λίγο... Βασικά παραπάνω το Airbnb και το... Μπορείς να δουλέψεις και εκτός του 9 to 5, ας πούμε, το στυλ που ναι. Βασικά παίζω, πρέπει να το κάνω αναγκαστικά το κάνω. Είναι exposure για δουλειά σου ρε φίλε, μπορείς να μην το κάνεις αδέ. Και όντως έφερε μου το δουλειά μέσα που δεν το περίμενα. Και το πλάνο με την Αμερική που μαχόμαστε να κάνουμε. Έφερες σου δουλειά, εννοείς. Θυμάσαι το πλάνο με την Αμερική που ήρθα κοντά σου να βρουν πελάτες. Ναι. Δεν τα κατάφερα. Δεν τα κατάφερα. Καλά ρε, μάχεις ένα μήνα ρε φίλε. Τι εννοείς? 2 μήνες προσπάθησες, όχι ρε. Απογοητεύτηκα να σου πω γιατί ήρθε το AI πιο γλυόρα και απογοητεύτηκα. Αν δεν πιστεύω στο προϊόν μου, τελειώσει. Και αν με απογοητεύτηκα, λέει βρήκα το λάθος Κύπρο. Εντάξει, είπες ένα ωραίο πράγμα. Ήρθε το AI γλυόρα. Ναι ρε, υπολόγιζα το, αλλά ήρθε πολλά πιο γλυόρα. Ξέρεις πόσα πράγματα είναι να σύρεις τον κάλαθο να χρήσεις το AI, πώς εσύ να κάτσεις να σκεφτείς η επόμενη αναβάθμιση του AI να σου τα καταστρέψει. Φίλε, πολύ το θέμα να μην πούμε και αν ξέρω στα μωρά μας τι μπορούμε να τους εισηγηθούμε να σπουδάσουμε. Πάμε σε πολύ θέμα, απλά το που θέλω να πω και πέ μου και εν το χωρίς πόν κόσμο. Είδα τον τύπο, παιδιά έκαμε κάποιον ένα account, ήμουν σίγουρος είδα έναν να κάνει TikTok που απογειώθηκε. Ποιος? Θα πω όνομα. Να μην πούμε όνομα, ήμουν σίγουρος ότι ήσουν που πίσω. Φίλε, πέ του κόσμου, γιατί θέλω πολλούς παράγους που κάνουν TikTok και κάνουν τα, δηλαδή εκτέθονται. Δηλαδή κάνουν, θα πω, για να μην... Ρε, εντάξει. Έκαμε το πολλά επαγγελματικά και είδα το account απογειώθηκε και κάνει reach και δουλεύει.
Πάει πολλά καλά. Ναι, ήταν που κάμες. Ρε, εμείς εκτός που το NetCazone διαχειριζόμαστε και εταιρείες αλλά και άτομα τα οποία θέλουν μέσα από το περιεχόμενο να πετύχουν τους στόχους τους, μέσα από τη δημιουργία περιεχομένου. Πολλά λογικό να ασχολείσαι με το πράγμα, ξέρω εγώ, χρόνια, καταλάβεις τι πρέπει να κάνεις για να πετύχει. Ενώ όπως το σεφ, ρε φίλε, ξέρεις. Είναι δουλειά σου, ρε φίλε, άμα έκανες τα μακαρόνια χίλιες φορές, ξέρεις να κάνεις με το... Ναι. Αλλά από την άλλη πρέπει να είναι ενδιαφέρον και το περιεχόμενο σου. Αν δεν είναι ενδιαφέρον το περιεχόμενο σου, ότι τεχνικές θέλεις... Είναι απλό το επάγγελμα του, να βάλουμε στο ChatGPT, ευκάρουμε 20-30 hot topics. Είναι τόσο απλό. Πρέπει να έχεις και γνώση. Μπορώ να το κάνω και εγώ το πράγμα. Πρέπει να έχεις και γνώση να... Ρε, αν μάθει και βάζεις κάτι που έξω, επειδή σου το βγάλει το ChatGPT και προσπαθείς να το παραδώσεις, καταλάβετε αν το ξέρεις καλά ή δεν το ξέρεις. Που την άλλη όμως, αν το κάνεις πολλές φορές, μαθαίνεις και είναι λίγο επικίνδυνο. Ο συγκεκριμένος όμως έχει και τη σπουδή του, έχει και... Θα σου πω, μιλούμε με έναν βουλευτή που θέλει να κάνει το πράγμα και αύριο κάποιον και ρωτάνε το κόστος και δεν είχα ιδέα να το πω. Είναι που στοιχίζει το πράγμα και πόσα βίντεο πρέπει να κάνει το μήνα κάποιος. Είχα το συζητήσει χθες με κάτι φίλους, εγώ είπα τους ότι πρέπει να κάνεις 3 με 4 την ημέρα σε όλες τις πλατφόρμες. Την ημέρα? Ναι, και κάτι... Δεν λέει δουλειά να κάνεις 3 βίντεο την ημέρα. Είναι η δουλειά σου αφούς. Ένας βουλευτής να κάνει 3 βίντεο την ημέρα, ένα παράδειγμα. Εξαρτάται να που θέλει. Ένας βουλευτής πρέπει να δουλεύει και να κάνει βίντεο. Συμφωνώ. Σλάκ. Άρα φίλε, να κάνουμε 3 αφού θα έχει τα λεφτά να συντηρεί. Μιλούμε για 120 βίντεο μήνα, να πιερώνει για την τορτώνα το άλλο, να πάει στη λίδρα με το... για θελινούθκια. Φίλε, λεπτή γραμμή να δουλεύεις και να κάνεις πραγματικά τη δουλειά σου σαν βουλευτής, που το να κάνεις περιεχόμενο για να συντηρείς την εικόνα του ότι είσαι βουλευτής και κάνεις τη δουλειά σου. Ποιο βίντεο είναι εβδομάδα, θεωρώ είναι καλά. Πολλά λίγα. Όχι ρε. Πόσα πρέπει να κάνω. Δεν που θέλεις να πετύχεις. Ελάρουσαμε το πριν και το τελειώσα. Εγώ ρε παιδί μπήκα αναγκαστικά να κάνω βίντεο και θέλω να κάνω. Και κάνω μερικά βίντεο που ξέρω ότι είναι να τελικά αθλία, απλά να φαίνουμε για μένα, να μην ξιάνουμε. Γιατί για τη δουλειά μου τώρα είσαι έτοιμος, κάνω άλλο software πάλι. Και θα μες στην ατζέντα μου. Να αρκέψω από το software του τον μήνα, να το πελάνω. Ρε, θες να με αναλάβεις τον μήνα. Δεν ξέρω, είναι τα project να σου δείξω τώρα. Όχι ρε, ο κόσμος... Θα πω μετά κοπέλια, μετά του τον πει, αλλά ναι, είδες. Ρε, αν θέλεις να πετύχεις κάτι πρέπει να κάνεις περιεχομένο. Όσο σημαντική π.χ. είναι ο λογιστής, η λογίστρια, όσο σημαντικό είναι η γραμματέας αν έχεις, όσο σημαντικό είναι πρέπει να κάνεις περιεχόμενο. Έτσι είναι, ρε. Δεν έχεις άλλη επιλογή. Και ξέρεις, σε κάποια φάση, επειδή και να μπορεί να μείνει, ας πούμε, είναι το λεγόμενο brand, δηλαδή να σε θυμάται ο άλλος. Σκεφτούν σε κάποια φάση που είμαστε εξ ολοκλήρου μες στο AI, μες στις πλατφόρμες, και να ψάχνουμε, να ρωτούμε το AI να μας διά επιλογές. Και αν δεν είσαι για μέ, θα σε διά σαν επιλογή. Αν θέλεις κάτι στη βιομηχανία ή στην αγορά που... Έτσι. Για παράδειγμα, θα λαλείς, θέλω να παραγγείλω Pizza Hut. Θέλω να παραγγείλω πίτσα. Και το AI είναι να αποφασίζει για σένα. Ναι, επειδή είναι ένα data σου. Να πιάνει και τα location. Όχι μόνο. Τι πίτσα είναι να σου προτείνει. Να σου προτείνει Domino's ή Pizza Hut. Ναι. Άρα είναι πολύ σημαντικό τα brands να είναι ήδη σε εκείνη τη φάση στην οποία να τους επιλέγει η μετεξέλιξη του SEO, ας πούμε. Άρα το να κάνεις περιεχόμενο κατά κάποιον τρόπο δεν έχεις επιλογή να μην το κάνεις, αν θέλεις να πετύχεις κάτι. Τώρα αν είσαι δημόσιος υπάλληλος, αν είσαι... Ναι. Αλλά θέλεις να πετύχεις κάτι... Αν το κάνεις λίγο πασαμάς σου. Ναι. Ας σου πω εγώ, ελάρουν το πριν χρόνια, ότι πρέπει να κάνω για το Airbnb πριν το κάνει άλλος. Γιατί τόσο τύπος τελειώνω με αφήθηκια, ξανά πάμε. Ναι, ο Γιάννης. Έκαμε το εντζίνος για τα αφήθηκια εκεί, προτέλειωσε. Και άλλο εγώ, πρέπει να το κάνω. Και ήταν η φάση για να μην κατσάσω τον εαυτό μου, μα δεν λέγαμε το και κάνει, ενώ πρέπει να περάσαν και 2 χρόνια και το έκανα. Έκανα το. Τώρα να θέλω να πεταχτεί παίχτης να κάνει λίγο καλύτερα, να κάνει λίγο πιο professional να ασχοληθώ. Δεν πέτασσεται κανένας, αλλά έκανα το, κοτσάνιασα το νομίζω. Επειδή μπορεί να νομίζουν ότι έχουν ανάγκη ακόμα. Ότι δεν έχουν ανάγκη. Δεν ξέρω να μου να πω. Anyway, είναι μπαλόν καμπνής, δηλαδή είπες
Κάμνεις τα podcast, κάμνεις το τούτο, άλλο. Τούτον κάνω. Κάνει. Ναι ρε, με υπεραρκετά. Για τη χρέωση δεν μου πες, τα πες θέλω εγώ, όχι πες, θέλω τον μήνα. Είναι να μου πρέπει να κάνουμε. Είναι να μου πες να έχω 5 βίντεο την εβδομάδα, ας πούμε. Άρα μια σωστή εταιρεία, η σωστή ομάδα, πρέπει πρώτα να σου κάνει ένα χάρτη. Γιατί να κάνεις περιεχόμενο, πού να το βάλεις, ποια είναι η κατεύθυνση σου. Και στο τέλος της ημέρας δεν που θέλεις να πετύχεις. Και πρέπει να σου καθορίσεις και σε ποιους απευθύνεσαι το περιεχομένο σου, πώς είναι να φκένει. Πρέπει να κάνεις ένα χάρτη, έναν πλάνο. Ρε, θεωρώ με το TikTok ότι πάεις παντού. Δηλαδή τα numbers του είναι πολλά ψηλά. Ενώ δεν χρειάζεται άλλη πλατφόρμα. Εκτός για μεγάλη ηλικία. Φίλε, στη συγκεκριμένη περίπτωση που ανέφερες προηγουμένως, πάνε πάρα πολλά καλά οι πλατφόρμες του Instagram και του TikTok και τσιμάτουν το Facebook. Και το YouTube θέλει πολλή δουλειά ακόμα. Και ένα βίντεο που βάλαμε πριν 3-4 μέρες, ενώ όλα τα άλλα που βάζαμε στο Facebook ήταν νεκρά, νεκρά, παντελώς νεκρά, δηλαδή 2 με 3 likes, 80 με 100 views, ένα βίντεο έσπασε το φράγμα, ας πούμε, του αλγοριθμού για να πάει viral. Πού? Στο Facebook. Άτε ρε. Ναι. Και τούτον δημιουργήσε χιονοστιβάδα να μπει ο κόσμος μέσα που 200 followers που έχει η σελίδα του πήγε μέσα σε 3 μέρες πήγε νομίζω 2.500 και κάτσαν και ήταν όλα του τα βίντεο και πλέον τελείωσε. Αλλά τούτον που λαλείς ότι... Κάτι έκαμε ο Ζούκεμπεργκ, ρε φίλε, ξύπνησε. Δεν έκαμε τίποτε ο Ζούκεμπεργκ. Κάτι με ο αλγόριθμος. Τίποτε δεν έκαμε. Φίλε, ο αλγόριθμος πάει με βάση το τι ενδιαφέρει τον κόσμο. Άλλαξε ο αλγόριθμος και αλλάσεις όλες τις πλατφόρμες. Είναι τα ηλικία ήταν μες στο Facebook που το είδα. Έτσι πήγαμε να δούμε τα στατιστικά, αλλά δεν τα σημασία. Είναι ανθρώποι. Για μένα το κύριε, άμα είναι πεταξούμενοι πάνω το 50, πήγε εγώ θέλω να βάλω βίντεο παράδειγμα. Η πιο δυνατή αγοραστική ομάδα της αγοράς ή πάνω των 50. Ναι, έχει data τούτος. Ρε φίλε, κοίτα, τέλος ήταν οι πλατφόρμες παλιά, ήταν το network σου. Ναι. Δηλαδή είμαι ο Μάριος, έχω Facebook, έχω Instagram και βλέπω το περιεχόμενο μόνο των ανθρώπων που ακολουθώ ή των φίλων που έχω. Και ουσιαστικά το πράγμα είναι λίγο λάθος με την πραγματική ζωή. Ας πούμε εσύ κάνεις παρέα με όλους τους φίλους σου που το δημοτικό. Όχι, ναι. Αλλάσουν τα ενδιαφέροντα σου, ναι. Και μεγαλώνοντας γνωρίζεις κι άλλους ανθρώπους. Και εκείνοι οι άνθρωποι που γνωρίζεις πάλι φεύγουν από τη ζωή σου και μπαίνουν άλλοι. Ή τα ενδιαφέροντα σου, να αλλάσουν τα ενδιαφέροντα σου. Και οι αλγόριθμοι σήμερα κάπως έτσι δουλεύουν. Δηλαδή δεν βλέπεις το περιεχόμενο του κοινού που ακολουθείς. Βλέπεις το περιεχόμενο στο λεγόμενο for you, το οποίο σε ενδιαφέρει εσένα. Σήμερα μπορεί να σε ενδιαφέρει ένα πράγμα, αύριο μπορεί να σε ενδιαφέρει άλλο πράγμα. Είναι πολλά. Είναι ανάλογα με το interest του χρήστη και όχι με το κοινό του. Δηλαδή, ακόμα υπάρχουν λογαριασμοί, φίλε, που ας πούμε μπορεί να μην έχουν πολλούς followers, αλλά έχουν πολλά views. Το σκεφτείκες ποτέ το πράγμα? Δεν έχει τόση σημασία σήμερα. Είναι σημαντικός παραγοντάς. Όχι, είσαι σπότον. Είσαι σπότον, ας πω, θέλω να κάνουμε ένα σμολάκι. Εντάξει, έχει 5.000 κάτι followers. Μόνο TikTok. Ναι. Instagram ασχολείται. Κακός. Το λοιπόν, έχει 5.000 μέσα και θεωρούν λίγο. Και μετά θεωρώ, άμα θέλω να κάνω τη δουλειά μου, να περάσω, θέλω να κάνω ένα μήνυμα για το θέλω να κάνω πάνω το Airbnb, βάλουν το ποσίποτα βουλευτές, βάλουν το ξενοδοχεία, βάλουν τους βουλευτές πάνω, να κάνουν restrictions, τα μιλούμε έναν προχτές, στην τα χώρα ήταν Μαδρίτη, ότι κάμαν τον πάντζα μέσα, το κάνουν και τα μειώ παράλληλα, πρέπει να κάνω ένα βίντεο, να πω του κόσμου είναι αλήθεια. Και για με πιέστηκα, δηλαδή ευκάλα το script μου, φίλε, πιάνε 65.000 views. Δεν μπορώ να το θέλω. Κατάλαβες, δεν ήταν θέμα οι followers, να περαστεί το μήνυμα μας. Παίζει ένα σημαντικό ρόλο το πόσους followers εσύ, αλλά όχι τόσο όσο έπαιζε παγιά. Να συμφωνήσω. Έχω έναν account, ας πούμε, που παρακολουθώ, που κατά κάποιον τρόπο είναι στο εξωτερικό και μες στην κατηγορία ενός συνεργάτη που έχω. Του κοινού φίλου που ξέρεις. Και είναι το account, ας πούμε, έχει 1,5 εκατομμύριο followers, αλλά τα βίντεο του είναι 40.000, 50.000, 30.000 και έχει έναν που είναι μισό εκατομμύριο. Συνεπώς πρέπει να σε κόφτει πόσους followers έχεις. Άρα
πρέπει να κάνεις συνέχεια περιεχόμενο. Επειδή αν κάνεις 10 βίντεο... Μες στην αγορά του biohacking. Biohacking. Δηλαδή. Biohacking έργο παιδιά να μάθετε. Εντάξει, δεν είμαι expert στο biohacking, αλλά έχει να κάνει με, όχι alternative, με μια διαφορετική προσέγγιση στο πώς να ζεις μια υγιεινή ζωή μέσα από τη διατροφή, τα συμπληρώματα και κάποιες ουσίες οι οποίες... Τόσο ήταν πολλά. Εκτός που συμπληρώματα διατροφές, πολλά membership και παράλληλα, περίμενε, παράλληλα και speakers σε stages, επειδή στο εξωτερικό έχει λεφτά δεν το πράγμα. Στην Κύπρο δεν έχει λεφτά. Αφού δεν έχει κόσμο. Όχι, κόσμο έχει, απλά δεν έχει κόσμο, είναι μικρή αγορά. Δηλαδή... Μια χαρά θα πάει ρε, 400.000 αν έχει τα conversion από για παράδειγμα 0,1, ρε 4.000 άτομα. Να μπαλό θέλει. 4.000 άτομα που ξέρω εγώ να πω 200 ευρώ. Εντάξει, μπορείς επιφανειακά να το προσεγγίσεις έτσι, αλλά είναι σημαντικό την ώρα που κάνεις περιεχόμενο να έχεις ένα στόχο πιο μακροπρόθεσμο, μια ταυτότητα. Τον brand. Τον brand, ναι, όπως το είπες. Ένα brand positioning, δηλαδή ο άλλος ο οποίος βλέπει το περιεχόμενο σου. Πρέπει σε κάποια φάση, ανεξαρτήτως τι περιεχόμενο κάνεις, μπορεί να κάνεις πολιτικό. Εγώ κάνω πολιτικό περιεχόμενο, κάνω κοινωνικό, κάνω αθλητικό, κάνω entertainment. Το πιο λίγο σε ποσέα περιεχόμενο που κάνουμε marketing. Ναι, αλλά οι συνεργάτες δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Σε full capacity, αυτό. Όχι, εκτός που το ότι αφού πάω εγώ για το δουλειά τώρα και κατάλαβα να έχεις χρόνο. Εμπεριορισμένοι οι πόροι και ο χρόνος, πρέπει ο άλλος για να κάνει δουλειά μαζί σου. Μα και απαντήσεις πριν του κόσμου για πόσα λεφτά μιλούμε. Για είναι τα πράγματα. Για να του κάνεις, ξέρω, 8 βίντεο το μήνα. Θα σου πω για μένα, να σου πω για την αγορά. Η αγορά στην Κύπρο χρεώνει τη δημιουργία podcast, ας πούμε, το setup που έχεις σε στούντιο, που 100 ευρώ μέχρι 400 ευρώ. Μα τι εννοείς το πράγμα δαμε 100 ευρώ? Και να έχει άνθρωπο να μιλάει μόνος του. Απλά να κάνει use το equipment και να του δώσεις την κάρτα. Ναι, να του δώσεις το αρχείο. 100 ευρώ. Από 100 μέχρι 400 ευρώ. Και να μείνει άνθρωπος να ελέγχει αν δουλεύουν οι κάμερες, τώρα που λαλείς δουλεύουν. Και ακαλούμε αν είναι. Ναι. Ναι. Θωρείς το? Γράφει. Ξέρω εγώ. Γράφει ρε. Θωρείς κοτσινό να βάθω. Ναι ρε, δεν πω που την πολλά πλήρωσα. Θα πάω εδώ. Πέρας πέ μου. Ναι, πρέπει να έναν άνθρωπο. 100 είναι πολλά λία ρε. Είναι πολλά λία. Την ώρα. Όχι, το επεισόδιο. Το επεισόδιο μου μπορεί να πάει 2 ώρες. Πολλά σπάνια ένα επεισόδιο να πάει 2 ώρες. Είναι πολλά λία τα επεισόδια που πάει 2 ώρες. Εγώ χωρίς το έτσι κάθονται. Δεν μπορεί να χρέωνα για να το κάνω κάποιο ένα. Δαμέ. Ναι. Στην αρχή. Ναι. 100 ευρώ. Ωραία φίλε, πώς να κάνεις να αρτιζάμες. Μα δεν έχεις πελάτες, δεν το να φέρεις. Δεν έχω ρε φίλε, είναι η δουλειά μου. Εντάξει, αν δεν είναι η δουλειά σου, σε αρχή χρονής λία και που να γεμώσεις αυξάνεις την τιμή σου. Προτιμά το κάνω μούχτη. Είναι τα ίδια αυτοί που κάνουμε τα μούχτη. Πάει για σένα που κάνεις. Ναι, πάει για μένα, μπράβο. Ωραία παιδιά, θα το κάνουμε να χώνεστε. Αλλά δεν μου ζητάτε γιατί δεν είναι το κόστος που λέει ποτά. Εγώ για τα shorts που σε ρωτούν όμως ρε, εγώ για podcast. Φίλε, τα shorts είναι ακόμα πιο δύσκολο. Τούτο είναι πιο εύκολο. Πήγαινε να κόφκεις να ράφκεις μετά. Ναι, και πρέπει να έχεις αντίληψη. Καλά, περίμενε. Είπες 100 ευρώ μετά το editor που να το πιντώσει, να το κάνει. 100 ευρώ τι εννοείς? 100 ευρώ το γύρισμα. Όχι, ούλον το πακέτο μαζί να σου δώσει το επεισόδιο. Μα και ούλα. Ναι, αφού πλέον είναι το AI που κάνει το editing, δεν κάνει στα manual. Τι εννοείς? Έχει εργαλεία AI που σου κάνουν το editing. Έχει software που καιρώνεις license. Ναι ρε, 30 ευρώ το μήνα. Ανεβάζεις τα αρχεία, διάσεις το εντολή και κάνεις σου το multi-switch. Κατάλαβες να σου πες κάρτες τώρα που να αφήσεις. Ναι ρε. Άτε ρε, δεν το ξέρα, νομίζω ότι είναι τελειοποιημένο. Φίλε, φω τσάρικον το AI, δηλαδή κατάλαβες τώρα να μου γίνεται. Για εκείνον που καιρώνω εγώ... Παραπάνω περιεχόμενο. Εγώ δώκα 100 ευρώ για να μου κάνει ένα βίντεο. Τα βίντεο. Ένα podcast να το ενώσει και να βγάλει shorts. Όχι, Ελία που σε χρέωσε. Ναι, αλλά με το software σου εσένα. Εντάξει, πάλι θέλεις να βάλεις τίτλους, θέλεις να βάλεις λίγο τα χρώματα. Οι τίτλοι μπαίνουν μόνοι τους. Δεν μπαίνουν μόνοι τους. Δεν μπαίνουν μόνοι τους οι τίτλοι. Ανεβάζει τα, ας πούμε, σε software. Ναι. Πρέπει να τα ελέξεις, πρέπει να τα τσακάρεις αν... Έκανα το γίνον προχτές για το software, ήταν τέλειο. Πάλι είναι εργατόρες ρε φίλε. Ναι.
Αλλά ώσπου έχει πολλή προσφορά, μειώνεται και η αξία της δουλειάς που κάνεις. Ναι. Έτσι, απλά τιμάνε, καθορίζει. Το θέμα είναι για να κάνεις λεφτά που είναι το πράγμα, ρε Μάρια μου. Δεν μπορούμε και πρώτα. Πρέπει... Είναι δύσκολο. Και το mentality. Πες μας για το mentality του Μαξί. Sorry που σε διακόπτω. Είναι και ο Κυπρέος. Ο Κυπρέος να δεχτεί 400 ευρώ πρέπει να βρει συγκεκριμένο... Φίλε, εξαρτάται. Πάντα υπάρχουν οι πελάτες που θέλεις. Σίγουρα είναι όλοι για να πληρώνουν τόσα πολλά λεφτά για να κάνουν podcast. Αλλά έχει ανθρώπους που εκτιμούν την αξία του να κάνεις περιεχόμενο, αντιλαμβάνονται πώς μπορεί να τους βοηθήσει. Άρα την ώρα μου να πάνε να επιλέξουν να τους το κάνει κάποιος, ειδικά αν ασχολούνται με εταιρείες οι οποίες χρήζει να τις προσεγγίσει σοβαρά, να εμπιστευτούν κάποιον ο οποίος θεωρούν ότι καταλαβαίνει. Έτσι και αντίστοιχα εσύ να το χρεώσεις. Φίλε, άμα μιλάς για εταιρεία που έχει τον budget και 400, 500, 800 είναι όλα σήμερα. Εντάξει, να σου πω, δεν σημαίνει ότι οι εταιρείες που είναι μεγάλες να σου δουν και τα λεφτά του. Έχει εταιρείες που είναι μεγάλες και δεν κάνουν value ότι πρέπει να σου δώσουν και τα λεφτά και προσπαθούν να βρουν άλλους τρόπους να το κάνουν όσο και φτηνά είναι. Καταλήγουμε στον άνθρωπο. Αλλά να σου πω, ναι, προς το παρόν δεν έχει λεφτά με την έννοια που το λάλεις εσύ που χορηγίες. Είναι πολλά δύσκολο. Ναι, δεν υπολογίζω εν Κύπρο για έτσι θέματα. Μπορεί να έχω και λάθος, long term. Κοίτα, έχει κάποια podcast, ας πούμε, που ακολουθούν το παράδειγμα το Patreon. Το Patreon, δηλαδή έχεις μια κοινότητα ανθρώπων που αρέσκει τους το περιεχόμενο σου και διούσου με τον μήνα όσα θέλουν γίνει. Εσύ το καθορίζεις από 2 μέχρι, ξέρω εγώ, μπορεί και 50 ευρώ τον μήνα. Και βασικά οι άνθρωποι μέσα από τη συνδρομή με τον μήνα στηρίζουν εκείνο που κάνεις. Είναι η γκρούπη σου, είναι οι πιστοί σου οι οποίοι πραγματικά ακούν το περιεχόμενο σου. Κάπου το είδα στο TikTok του, είδα μια πρόσφατα. Οκ, έπιατο. Λοιπόν, δηλαδή 2 ευρώ θέλεις να δωρίς το live μου, τα διάσμενη μπεις. Όχι αν θέλεις, δεν είναι απλά διώσου λεφτά απλά για να βλέπω. Διώσου λεφτά επειδή στηρίζω εκείνο που κάνεις. Πολλά πιο δυνατόν τούτο. Γεύδισες τον άνθρωπο. Ναι. Στην Κύπρο θεωρώ ότι ας πούμε ένα 3 περιπτώσεις που ξέρω από 300 μέχρι 500 Patreons μπορείς να έχεις. Okay. Άρα βάλουμε ένα μέσον όρο 5 ευρώ, υπολογίσε τα λεφτά, αλλά έχεις και έξοδα ρε φίλε. Και μετά μπαίνουν και οι χορηγοί που και πάλι ο χορηγός τώρα μου να έρθει, έρχεται για 2 λόγους. Ο ένας λόγος είναι εφάν σου και εκείνος και θέλει να στηρίξει εκείνον που κάνεις, και δεύτερον το άλλο είδος χορηγού θέλει views, θέλει να έχει exposure μεγάλο, ας πούμε, είναι πολύ λογικό. Τα επαγγέλματα ανοιχτήκα τώρα, απίστευτα. Στην Κύπρο θεωρώ μια 5-6 ανθρώπων που αν βγάλουν λεφτά που είναι το πράγμα απευθείας, δηλαδή που το περιεχόμενο τους απευθείας να κάνουν λεφτά. Πρόσεξε όμως. Το να κάνεις podcast ή να κάνεις περιεχόμενο για να κερδίσεις κάτι δεν σημαίνει αυτόματα ότι είναι να έρθει μέσω χορηγίας. Μπορεί να πουλάς κάτι άλλο. Ας πούμε οι συνεργάτες μου εμένα δεν ψάχνουν χορηγούς. Ψάχνουν να προωθήσουν τις υπηρεσίες τους. Ψάχνουν να προωθήσουν τις δουλειές τους. Άρα μέσα ρε φίλε φέρνεις δουλειά μέσα που το περιεχόμενο που κάνεις. Η δουλειά πιένες στις εφημερίδες περιοδικά και τώρα γυρίζεις τίποτα. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Και είναι σε πλατφόρμες διαφήμισης. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το YouTube, το Spotify, το Facebook, το TikTok, το Instagram, είναι πλατφόρμες social media ονομάζουν. Είναι κοινωνικά μέσα δικτύωσης, δηλαδή έρχονται οι άνθρωποι μεταξύ τους και αλληλεπιδρούν μέσα από σχόλια, μέσα από απαντήσεις βίντεο, είναι εντελώς διαφορετικό. Ναι, εξελίχθηκε. Η τηλεόραση και η εφημερίδα και το περιοδικό και το ράδιο είναι κατά κάποιον τρόπο μονοπλευρά. Δηλαδή δεν υπάρχει αλληλεπίδραση σε έναν βαθμό. Γράφω πας στην εφημερίδα, πιάνω την εφημερίδα, θυκευάζω την εφημερίδα, τελειώσει. 2004 ενώστες χρυσές ευκαιρίες, θυμάσαι σου μου το τότε, έτσι είπα το άνθρωπο, δεν μπεις online, παώνεις. Δεν πήγαν. Όχι, πού είναι τις χρυσές ευκαιρίες. Εντάξει, πολλά λογικό ρε φίλε, επειδή άνθρωποι οι οποίοι πετύχαν και πήγαν πολλά ψηλά σε εκείνον που μάθαν να κάνουν,
ο εγωισμός τους δεν τους αφήνει να σκοτώσουν εκείνον που δημιουργήσαν και εκείνον που τους έκαμε για να πάνε στο νέο. Ήταν εξέλιξη, ρε. Τον blockbuster, το ίδιο πράγμα. Έπρεπε να εξελιχτούν. Έπρεπε να λένε εν το κάνουν. Άκουσε με όμως. Δύσκολο να το κάνεις. Δύσκολο να αφήσεις κάτι στο οποίο μεγάλωσες και να πάεις κάπου που δεν έχεις ιδέα αν το πώς ζούμε εκεί. Νομίζω θέμα IQ. Το IQ το μεγάλο κάνει connect. Είναι θέμα IQ και να σου εξηγήσω γιατί. Όχι, με σίγουρος είναι IQ. Τι εννοείς? Θα σου το αποδείξω. Πώς? Θυμάσαι... Να ψούμε κατσιάρο, να ξέρω. Άμα μιλώ να πίνεις εσύ και άμα μιλάς εσύ να πίνω εγώ. Θυμάσαι τους Instagrammers? Ποιους? Τους Instagrammers. Τους Instagram influencers. Οι Instagram influencers ευκαιρία έξω. Οι Instagram influencers το 2000 εβιώσαν την απόλυτη επιτυχία 16 με 21. Οι Instagram influencers. Ξέρεις να μου είναι Instagram influencers? 16 με 21. Το 2016 με 21 το influencing ξεκίνησε μέσω Instagram. Ναι, fair enough. Αντιλαμβανόμαστε το. Ωραία. Όταν προέκυψε το TikTok μέσα στην πανδημία, ωραία, είδαμε μια διαφορετική προσέγγιση λόγω της διαφοράς του αλγορίθμου που σου είπα. Ναι. Και λόγω του ότι πλέον το TikTok και οι χρήστες του TikTok επιβραβεύασε. Ναι. Πιάμε το. Με βάση την ποιότητα του περιεχομένου που έκανες και τη φωτογραφία που ανέβαζες με προϊόντα ή με ρούχα ή χωρίς ρούχα. Δηλαδή το περιεχόμενο σου έπρεπε να ακουμπά το συναίσθημα, είτε τούτο είναι entertainment, είτε τούτο είναι πολιτική, είτε τούτο είναι κοινωνία, είτε αθλητισμός του χρήστη. Άρα έπρεπε κατά κάποιον τρόπο να προσεγγίσεις διαφορετικά το TikTok. Εν πρόσεξες ότι οι άνθρωποι που πετύχαν στο Instagram ή που είναι πετυχημένοι στο Instagram, πολλά δύσκολα, στην Κύπρο τουλάχιστον, πολλά δύσκολα έκαναν το shift τους στο TikTok. Ξέρεις γιατί? Επειδή ήταν κάτι άγνωστο για εκείνους και ήταν εκτός ζώνης ασφαλείας τους. Εμάθαν η επιτυχία τους να είναι στο Instagram, συνεπώς στο TikTok, επειδή δεν έχω κοινό που κάνουμε στο Instagram, δεν δουλεύει στο TikTok. Άρα επειδή δεν δουλεύει στο TikTok, μπαίνω σε μια κατάσταση ανασφάλειας που έβαζω τον εαυτό μου να προσαρμοστεί στο τι θέλουν οι χρήστες. Και αυτό συμβαίνει σε όλες τις επιχειρήσεις. Δηλαδή, και που είμαι πετυχημένος σε κάτι και πρέπει να αλλάξω, είναι πολύ δύσκολο μου να το κάνω. Τσίνον, έκαμε το Zuckerberg και ευτυχώς έβαλε νου. Τι έκαμε το Zuckerberg? Φίλε, το Instagram ήταν μόνο φωτογραφίες και από ήταν του show-off. Και γι' αυτό μου ασχολήθηκα ποτέ. Φωτογραφίες και show-off, ενώ είναι κάτι που με κόφτει. Το λίγο περίμενε. Ευκαιρία το TikTok άρχισε να πιάνει users και από ιόνε του. Όπα, δεν μπορούμε να το Zuckerberg και βάλε βίντεο μέσα. Το TikTok που έγινε το πράγμα και ήταν κίνηση μάτια, γιατί αν δεν έκαμε connect του dots, ήταν να βαώσει, θέμα να IQ. Κοίτα. Και για τους άλλους, ας πούμε, που είναι μπήκαν ένα άλλη πλατφόρμα, ένα άλλο opportunity, μπορεί να τα happy μες στο Instagram, αλλά anyways, το time frame που μιλούμε, 10 χρόνια είναι πολλά μίτσι, οι εφημερίδες ή το blockbuster ήταν 50 ετίες και... Ναι, αλλά περιγράφεις την εξέλιξη της ζωής, ρε. Ενώ οι άνθρωποι οι οποίοι το νέο έρχεται και αντικαταστά. Όπως να ακολουθά, μείνεις και πίσω. Ναι, για παράδειγμα, εσύ θεωρείς ότι εμείς που κάνουμε podcast ή περιεχόμενο σήμερα, αν δεν προσαρμοστούμε στο καινούριο που έρχεται, που το καινούριο που έρχεται είναι πολλά πιο διαφορετικό, οι κοινωνίες, οι πλατφόρμες. Να κόψεις πίσω. Άρα πρέπει ουσιαστικά να είσαι συνέχεια. Αν εντύνον που θέλεις να είσαι relevant. Να προσαρμόζεσαι, να ξέρεις, να μην έχεις τον εγωισμό να αλλάξεις, ούτε να φοηθείς να κάνεις κάτι που δεν θα έχει επιτυχία. Επειδή, ωραία, να σε ρωτήσω ένα πράγμα. Οι TikTokers και οι Instagrammers, εκτός το φιδία, γιατί δεν κάνουν YouTube? Είναι απάντηση για να απαντήσει. Όχι, έχει ρε, μπορεί να κάνουν το για πασαμά. Γιατί να πάει σε εκεί. Άλλοι το YouTube είναι... Δύσκολο, ναι. Δύσκολο? Ναι, είναι πολλά δύσκολο. Άντε ρε. Είναι πολλά δύσκολο. Εξαρτάται το περιεχόμενο. Είναι πολλά δύσκολο. Εμένα μου αρέσει και για pranks, απλά είναι 44 και δεν μπορώ. Προσέξτε τι σου λέω. Ο λόγος που έγκαμε YouTube, ας πούμε, οι επιτυχημένοι Instagram και οι TikTokers, είναι επειδή είναι μια δύσκολη πλατφόρμα η οποία χρειάζεται
περισσότερο effort και κατά κάποιον τρόπο είναι δύσκολο τους Το να... entry. Το entry. Οκ. Τώρα το καταλαβαίνω. Φίλε, θέλεις κάμερες, θέλεις κόσμο. Είναι απλά πια το κινητό μου εύκολα. Όχι, είναι απλά. Απλά είναι μια πλατφόρμα που σου διαγρήγορα την επιτυχία σε views και subscribers. Κοίτα, αν μιλούμε για Κύπρο, δεν έχει κανένα λόγο να το κάνει κάποιος. Διαφωνώ μαζί σου. Γιατί να μην το κάνει κάποιος. Αν ήθελα να το κάνω, ήταν να πάω Αμερική. Και καταρχήν πρέπει να μιλάω και αγγλικά. Γιατί ρε. Είναι έχουμε κοινό ρε. Καλά, εμείς κάνουμε YouTube. Μια χαρά τα πάμε. Φίλε, εσύ έγινες δικός σου κανάλι. Ναι, αλλά είναι... Θεωρώ κανάλι μπούς. Όχι ρε Μαρία μου, με βάλεις εμπόδια. Δεν σημαίνει ότι επειδή μόνο εγώ ή ένα-δυο άτομα το εκάμασαι δεν μπορούν οι άλλοι. Όχι, δεν είπα ότι εμπορούν. Δεν είπα ότι εμπορούν. Μαρία μου θέλει παραπάνω δουλειά. Να βάλουν τη δουλειά που δεν μου ξεκινήσεις. Θέλω από 17, αλλά να είμαι λάθος. 18. 18. Ας είναι τα ράτσα, άρεσες μου πολλά. Τα ράτσα. Μου είχε κάτι βίντεο πας σε τα ράτσες. Όχι, ήταν πιο μετά τα επεισόδια. Α, ναι. Εσύ θυμάσαι άλλο πως το επεισόδιο που κάναμε με τη web άρση στο 360. Δεν τα ράτσα. Έφυγαν παντού. Πήγαμε μες στα δάση, πήγαμε μες στα ξενοδοχεία, μες στα μπάρς. Τόσα χρόνια που κάνεις το όλο από τον κόσμο. Που τον κόσμο... Πράξεις πολύ να... Φίλε, στην αρχή ήταν... Για τη ράτσα μας, κάτι έμαθες πράγματα. Είναι για τη ράτσα μας, είναι η ανθρώπινη φύση ρε φίλε. Ναι. Στην αρχή ήταν όμορφο, επειδή ήταν λίγος ο κόσμος, οι άνθρωποι που σε ακολουθήσαν στην αρχή ήταν άνθρωποι οι οποίοι άρεσκαν τους κοινών που κάνεις. Και την ώρα που κάνεις περιεχόμενο είναι τα λεγόμενα milestones, δηλαδή κάνεις ένα επεισόδιο και βουμ, πάει πάνω ας πούμε. Εν έχεις πολλά τέτοια. Είναι κάποια επεισόδια τα οποία σήμαν κατά τεθέν. Ναι. Για μας ήταν αρκετά στην αρχή. Επειδή ήμασταν και μόνοι μας. Όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε podcast, δεν είχαν άλλους. Ναι. Ή τουλάχιστον για να μην άδικο παιδιά τα οποία πιθανόν να έκαναν, τουλάχιστον δεν ήξεραν ο κόσμος την ύπαρξή τους. Και ο λόγος που δεν ήξεραν ο κόσμος την ύπαρξή τους, αν υπήρχαν, επειδή δεν ήξεραν αν υπήρχαν, εγώ θυμούμαι ότι το 18 που ξεκινήσαμε, δεν είχαν άλλα podcast. Αλλά και να είχε, για να μην αδικούμε κόσμο, η θεματολογία τους ήταν πολλά συγκεκριμένη. Άρα απευθύνοντας έναν πολλά μικρό κοινό. Εμείς πήγαμε πιο mainstream. Επιάμε την πολιτική, επιάμε την κοινωνία, επιάμε τον αθλητισμό, επιάμε την επιχειρηματικότητα, επιάμε τους ανθρώπους. Ναι. Πιο relevant. Ναι. Στην αρχή ήταν πολλά ωραία, επειδή ήταν ο κύκλος σου, μεγάλωνε και έπιανες σχόλια φιλικά. Όταν ξεφεύγεις όμως που το δικό σου τον κύκλο και μπαίνεις σε έναν πιο μεγάλο κύκλο ανθρώπων, ειδικά άμα γίζεις θέματα ευαίσθητα, τότε έρχεσαι αντιμέτωπος με την πραγματικότητα του διαδικτύου. Επειδή διαδικτυακή πραγματικότητα. Είναι πραγματικότητα. Λοιπόν, και για μένα ρε φίλε αρκεύκεις και αντιλαμβάνεσαι το πόσο δύσκολο είναι να κάνεις περιεχόμενο την ώρα που να πιάσεις κριτική επίθετα τα οποία δεν έχουν ζώνη, δεν έχουν όρια. Εντάξει. Ναι. Και αμέσως σε εκείνη τη φάση, εκείνο που βιώνει ο άνθρωπος είναι... Και ευτυχώς εγώ βίωσα το σε μια ηλικία στα 36-37. Εντάξει, φαντάστηκες να μου 22, 21, 23 χρονών. Ξεχνούν όλοι ότι η δική μας γενιά, η millennial, φίλε, στην εποχή μας το bullying, δεν είχε τον όρο bullying. Ήταν εκείνο που έκαναμε και ήταν ok και εκείνο που μας έκαναν και ήταν ok. Ο στρατός ήταν διαφορετικός. Οι γονείς μας ήταν πιο... Φεύγεις το έγραφες, έρχεται και το πράγμα είναι turning point. Που να πιάει, αν το κατάλαβα σωστά, είναι η φάση που να πιάει το hate. Σωστά, για κάτι. Φίλε, εγώ δεν το αποκαλώ hate. Είναι hate ρε φίλε. Reality check, μπορεί να κάνεις λάθος. Υπάρχει και σκληρή κριτική. Σημαίνει hate το πράγμα. Ωραία, οκ. Εσύ δέχεσαι σκληρή κριτική. Ναι. Δέχεσαι. Ναι. Αν είναι αλήθεια σίγουρα θέλω ότι ρε. Θα κρίνεις εσύ αν είναι αλήθεια. Δέχεσαι τη σκληρή κριτική. Μπορεί να δυσκολευτώ. Μαρία μου, να είσαι ειλικρινής, είναι δύσκολο μας. Περίμενε. Μαρία μου, είναι δύσκολο μας. Ας είμαστε ειλικρινείς. Ας πω κάτι, πλέρωσα πάρα πολλά που να μου σουμαλίζουν τα αυτιά μου και έφατη. Ενώ προτιμώ... Ρε, μιλώς για το διαδίκτυο τώρα, ρε. Το διαδίκτυο. Ας την πραγματική. Είναι το ίδιο. Είναι το ίδιο. Και αμέ ρε φίλε, την ώρα που
Ο άλλος γράφει σου είσαι πασίς, είσαι πούστης, είσαι φασίστας, είσαι αριστερός, ψόφο, κομμούνι, ψόφο, φασίστα. Μην ίσκει το πράγμα, βλέπεις το. Δεν φεύγει ποτέ. Ενώ τώρα αν εμείς έρθουμε σε μια διαφωνία, να φύγω, να πω από εκεί, εσύ να κάνεις τη δουλειά σου. Το άλλο να μείνει. Το άλλο είναι τζάμε και μην ίσκει. Θωρεί το κι άλλος κόσμος και μετά διονγκώνεται. Δεν παίρνουν κι άλλοι. Άρα για να σου ολοκληρώσω, έρχεται μια φάση που δέχεσαι, περνάς που το στάδιο και εντιαμέ που γίνησκεσαι, αντιλαμβάνεσαι καλύτερα το πράγμα που κάνεις εσύ, τα επιπτώσεις εσύ και πόσο το αντέχεις. Φίλε, τούτο που είπες θεωρώ και γι' αυτό μου είπες και χαρικά, φίλε, είναι το πιο ωραίο σημείο, είναι σημείο κομβικών. Έχεις νερό είναι το μεταξύ αθλήτσαμε. Σημείο κομβικών έχεις και επιλογές. Ή να σε γονατίσεις τα πατώματα ή να γίνεις καλύτερος άνθρωπος και να μην σε κοφτούν οι απόψεις του άλλου και να μπουλαλούν. Θεωρώ πολλά κομβικό σημείο. Ας σου πω επειδή οι λέξεις έχουν σημασία, δεν έχει να κάνει με καλύτερον άνθρωπο. Δεν έχει να κάνει με καλύτερον άνθρωπο. Δεν είναι κατά ανάγκη να σε κάνει καλύτερον άνθρωπο. Το θέμα είναι να σε δυναμώσει. Να σε κάνει να μάθεις να διαχειρίζεσαι κάτι το οποίο είναι ελέγχεις. Και τουλάχιστον η δική μου η συμβουλή είναι ότι οτιδήποτε είναι ελέγχεις και παράλληλα πρέπει να κατανοείς και το πώς είναι ο κόσμος, να σε φέρει σε μια θέση γαλήνης, ρε φίλε. Και ερχόμαστε στο σήμερα που για μένα πλέον είναι data, για μένα πλέον είναι αριθμοί, χρήστες, είναι NPC, είναι ψεύτικο το πράγμα και απλά είμαι πάνω του θεωρώ το ας πούμε και λέω διαφέρον ας πούμε το, γιατί ας πούμε και μάλιστα τώρα δουλεύουμε πας σε έναν agent, ChatGPT, μαζί με, δοκιμάζω κάποια workflows που ουσιαστικά μαζεύουμε τα σχόλια, κατηγοροποιούμε τα και βγάλει μας ένα profile. Profile του ανθρώπου. Το profile της διαδικτυακής κοινωνίας του καναγιού μας. Άντε ρε. Το οποίο έχει να κάνει με εμάς, επειδή για τον καθένα είναι διαφορετικό. Και τούτο είναι με ένα διά μου insight πρώτον. Ποιο είναι το κοινό μου, τι ενδιαφέρονται να ακούν, τι είναι κοινό που τους κάνουν τρίκ παραπάνω να ακούσουν. Άρα για μένα πλέον τούτες οι συμπεριφορές είναι απολύτως λογικές. Αρέσκουν μου, δεν μ' αρέσκουν, δεν έχει σημασία. Οκ. Γι' αυτό μου αντέδρασε έτσι την ημέρα που θεωρούν και το βίντεο του Παρασκευά μόλις είπε live και νιώθα όλον το χέρι και πιάσα και παρανόησα. Ναι. Οκ, και ήσουν τόσο ηρεμός, έχεις το έτσι εσύ. Εντάξει, είναι ωραίο συναίσθημα επειδή στο κανάλι μας κάνουν και άλλα παιδιά περιεχόμενο και περιμένω πουλούς να το αντιμετωπίζουν έτσι. Άρα οφείλω εγώ να τους προστατεύω. Είναι το turning point που είπαμε πριν, πρέπει να οριμάσουν και αμέ, εσύ έχεις το έτσι όπως είπες τώρα. Μικρό break, να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας. Πρώτος, Savvy Butler, είναι software για όσους ασχολούνται με Airbnb. Πολλά ωραίων εργαλείων, παιδιά, κάνουν τη δουλειά πάρα πολύ εύκολη. Αν ασχολείστε εσείς ή αν ξέρετε κάποιον που ασχολείται, στείλετε του να το κοιτάξει. Και το δεύτερο, AI Artist.live. Πίνακες που γίνονται Κύπρο με AI, καταπληκτική. Πολλά καλές οι τιμές. Δείτε όλοι σας αρέσκει να διαλέξετε. Με κωδικό για έκπτωση Welcome κεφαλαία 25. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας. Όταν βρείτε χρόνο, τσακάρετε τα. Συνεχίζουμε. Ξέρεις να μου αρέσει και εμένα καθόλου online. Το σκόπιμο, δηλαδή τώρα θέλεις κάνουμε το και για πάσα. Μας σκέφτου τώρα, ας πω έγραφαν οι κάμερες. Μας σκέψουμε τώρα ξυμαζόμαστε να μιλούμε έντονα, αλλά να πάει viral. Τούτον πουλά, αλλά τούτον και το ψεύτικο ή το σκόπιμο λυπίζει με εμένα γιατί είναι το IQ του άλλου. Στην Κύπρο έχει έτσι πράγμα. Νομίζω στην Κύπρο είμαστε σε αυτό το επίπεδο. Στο εξωτερικό μπορεί... Όχι, έχεις, άμα μπεις μες σε live και δεις το ας πούμε. Αν μπεις μες σε live στο TikTok, αν αρκέψουμε ένα αξίδι μαζί μας, είναι η περιέργεια. Ένα γεμώσεις και 3.000 views, εντάξει είναι το 93, όχι τώρα παρουσιάζει πολλά παραπάνω. Ναι, το negative πουλά. Εντάξει, εξαρτάται... Εντάξει, είμαστε λίγο ένα λεπτό και βγάλουμε short για να τους γυρίσουμε μες στο βίντεο. Εξαρτάται από τα ηθικά όρια των ανθρώπων που κάνουν περιεχόμενο. Αλλά από την άλλη, δεν μπορείς να αναμένεις ή να απαιτείς που τον καθέναν
να βάλει μια ηθική πηξίδα αντί ώρα που κάνει περιεχόμενο. Είναι αυθόρμητο. Είναι τη φύση του βασικά. Εν τη στιγμή, δηλαδή έγινε κάτι, ας πούμε, έγινε μάσιοτι, έγινε δολοφονία, έγιναν εκλογές, ο άλλος βγάλει live και την ώρα γίνει μιλά το συναίσθημα, δεν μιλάει λογική τόσο. Άρα και αμέ ρε φίλε, επειδή έχεις και την επαφή με τον άλλο, up close personal, εν είσαι, να τον βλέπεις, είσαι κάτι εντελώς διαφορετικό. Και δυστυχώς, το που παρατηρώ είναι ότι θεωρούμε ότι η πραγματικότητα της ζωής είναι εκείνη του διαδικτύου, που είναι εκείνη του διαδικτύου. Η πραγματικότητα του διαδικτύου είναι διογκωμένες σκέψεις, συναισθήματα, ιδέες, χωρίς όρια. Έχασες με. Ρε αδερφέ, κάνεις πάρα πολλές σκέψεις την ημέρα. Εκφράζεις τες στον πραγματικό κόσμο, με όποιο βρεθείς, όπου κρατάς τες μέσα σου, ναι. Στον εσωτερικό σου κόσμο. Το θυμό σου, τη χαρά σου, την απογοήτευση σου, τη λύπη σου, το φανατισμό σου, κρατάς τα μέσα σου, ναι. Γιατί ώρα μόνο στο διαδίκτυο όμως, που είσαι μόνος σου, ή να πληκτρολογήσεις, ή ακόμα να βγεις σε ένα live, και να βγάλεις τα πολλά πιο εύκολα. Επειδή ουσιαστικά μιλάς σε έναν τίποτε, μιλάς σε έναν περιβάλλον που μάθαμε σαν ανθρώποι να μιλούμε, που μας βάλει κάποια όρια ηθικής, κοινωνίας, που είναι αρχαίγωνα. Μιλούμε για live αφού είναι interactive, έχει moderator να σε κατεβάσει, να σου πει. Άλλον τούτο. Έχεις όμως... Για να πράγμα μιλάς, για βίντεο. Για βίντεο, ναι. οκ. Εκφράζεσαι ουσιαστικά... Φτύνεις πιο εύκολα τις σκέψεις σου. Ναι. Που στην πραγματική ζωή τις σκέψεις σου κρατούνται πίσω τα ηθικά σύνορα. Το τι καθορίζει κοινωνία, ότι πες πριν λίγο να βάλω κότσορα, ας πούμε, τι είναι να πει ο άλλος. Στο διαδίκτυο δεν υπάρχουν, είναι κατεβασμένα τούτα τα ηθικά ωριά και δυστυχώς πέφτουν κι άλλον κάτω. Εξού και βλέπεις, ας πούμε, booming OnlyFans, ας πούμε, booming hate speech, booming πολιτική βία, πολιτικών περιεχόμενων, τοξικών περιεχόμενων, beefs, τα πάντα ρε φίλε. Στην πραγματική ζωή είμαστε μέσα σε κάποιους κανόνες. Το πρόβλημα είναι ότι που τα social media δημιουργείται ένα ρήγμα και τούτα έρχονται στον πραγματικό κόσμο. Επηρεάζουν τον πραγματικό κόσμο. Γι' αυτό και έρευνες δείχνουν ότι τα social media προκαλούν μας ψυχολογικά θέματα. Προκαλούν μας συμπεριφορές οι οποίες είναι επιθετικές. Δημιουργούν μας απόψεις, δημιουργούν μας παραπληροφόρηση και κατά κάποιον τρόπο καθορίζουν το πώς εμείς συμπεριφερόμαστε στην πραγματική ζωή, στους φίλους μας, στην δουλειά μας. Για παράδειγμα, εάν εσύ ρε φίλε είσαι ένας εργαζόμενος, ο οποίος είσαι σε μια εταιρεία 10 χρόνια και αν είσαι έναν μισθό τον οποίο θεωρείς ότι αξίζεις λίγο παραπάνω. Ναι, πολλά φυσικό. Και ουσιαστικά θα το συζητήσουμε τούτο. Εσύ νιώθεις ότι αξίζεις παραπάνω λεφτά. Στη δουλειά σου πιθανόν να μην έχεις ουσιαστικά να μην πηγαίνεις να το συζητήσεις με τον εργοδότη σου, να μην το συζητήσεις με τον μάστρο σου, να μην το συζητήσεις με το HR σε μεγάλες εταιρείες, τα κρατάς μέσα σου. Και καταφεύγεις στο διαδίκτυο για να ψάξεις μέσα από το doom scrolling σου να έβρεις μέσα μια απάντηση και πέφτεις πας σε έναν τοξικό fake personal development guru influencer ο οποίος σου αραδιάζει έναν κάρο μαλακίες, εντάξει, τις οποίες εσύ εισπράττεις και πηγαίνεις στη δουλειά και αντί να το συζητήσεις, ας πούμε, επιθετικά πάει και δημιουργάς του αυτού σου πρόβλημα. Κατάλαβα, με τούτο είναι θέμα να IQ, ο καθένας στον νου του. Μην υποτιμάς τον αλγόριθμο. Ο αλγόριθμος επηρεάζει σε εσένα καταρχάς. Μην υποτιμάς τον αλγόριθμο. Εντάξει, εν το γενικό που σου ταΐζει συνέχεια, αν κάποιος έχει ένα πρόβλημα, να το βγάλει συνέχεια. Φίλε, ή πρόβλημα ή άποψη, είναι τα λεγόμενα echo chambers. Εάν εσύ πιστεύεις ότι, δεν μπορώ να σου πω τώρα, ότι είναι το δέντρο, εντάξει, δεν υπάρχει και βάλαν το κάποιοι για να μας ελέγχουν, ας πούμε. Είπα έναν παράδειγμα τρελό. Την ώρα μπορεί να μπεις στο διαδίκτυο, να έβρεις το περιεχόμενο το οποίο να σου επιβεβαιώνει και που ξέρεις.
και χάνεσαι βαθιά. Άρα ουσιαστικά ελέγχεις ο αλγοριθμός. Ναι. Είναι θέμα IQ. Όλοι είμαστε ευάλωτοι. Εντάξει, επηρεάζει, είναι αλήθεια. Τότε επηρεάζει άμα δεις έναν πράγμα και επηρεάζει κόμμα έναν, που 0-1. Άμα δεις 1000 σαν κοινό, όπα, και είναι σημαντικός αριθμός. Και άμα έχεις δίκιο. Και το πρόβλημα είναι ίδιος πας στα μωρά, ρε, που τα μωρά πιάνουν τα κινητά. Φίλε, ας σου πω μια ιστορία, δεν θα σου πω το περιεχόμενο της. Είχα μια συζήτηση μου, γιο μου προχτές, πάει να γίνει 14 χρονών. Και τις νύχτες φέτος, ρε φίλε, επειδή έχουμε έναν έλεγχο στα ηλεκτρονικά, τις νύχτες, επειδή είναι και τα ηλεκτρονικά, έρχεται και όχι αναγκαστικά, επιστρέφει στις εργοστασιακές του ρυθμίσεις. Δηλαδή, να έρθει σε αλληλεπίδραση με το περιβάλλον, με τον κόσμο, με ο σύλλον του, με τους γονιούς του, με τον μπάσκετ του. Και ταυτόχρονα κάθεται και στο τραπέζι μαζί μας και κόφουμε κουβέντες. Που όποια μαλαγία θέλεις, είναι εντάξει ας πούμε, π.χ. τύπου ο Στεφ Κέρι είναι ο καλύτερος σιούτσερ, μέχρι ακόμα και πολιτικά, κοινωνικά, και φέρνω στην κουβέντα που μου είπες τώρα, για πράγματα που δεν πρέπει να ξέρεις, δεν πρέπει να συζητά. Και πρέπει να θωρεί. Και όχι και άποψη, άμα είδε, έκαμε φόρμα το πιο. Και όχι και μια άποψη, η οποία άποψη καθορίζεται με τον αλγόριθμο. Για παράδειγμα, έγινε η δολοφονία του τύπου στην Αμερική. Μάλακα, δεν πρέπει να θωρούμε τα πράγματα. Άρα, τα πράγματα δεν είμαστε κατασκευασμένοι να τα θωρούμε ζωντανά. Πόσο μάλλον τα μωρά. Ναι, ναι. Ρε φίλε... Και αν φταίνουν εμείς σαν γονιέ, ρε. Φταίμε σαν γονιέ επειδή... Έχει κανένα application, ρε παιδιά, πέτε μας πάνω. Δεν έχει application, Μαρία μου. Έχει να μην πιάνουν τα ηλεκτρονικά και να έχει έναν έλεγχο και μια επιβλέψη. Φίλε, είναι μεγάλο θέμα. Φίλε, να σου πω, εν και λάλος είμαι ο τέλειος γονιός. Κανάς είναι, ρε. Κάνουμε και εμείς πάρα πολλά λάθη όσον αφορά τη διαχείριση των ηλεκτρονικών με μωρά, αλλά μπορώ να σου πω ότι είναι μια σκληρή απόφαση που πρέπει να την πάρεις και πίστεψε με, ειδικά στις ηλικίες που τα 10 και μετά θέλει λίγη δουλειά και λίγο να δώσεις σημασία στο μωρό την ώρα που θα ήθελε το ηλεκτρονικό και επειδή δεν το έχει θέλει σε σένα να είσαι εσύ για το μωρό και να κάνεις συζητήσεις, να παίξεις, να του δώσεις σημασία, ενώ δεν το κάνουμε. Βρίσκουμε την ευκολία και πετάσουμε το ηλεκτρονικό και πιάσω το και για να κάτσω εγώ στο ηλεκτρονικό μου. Θέλει λίγο παραπάνω δουλειά, αλλά ασχέτως τούτου, για να μην κάνουμε και το σύμβουλες περί γονιών, αν και είμαστε γονιές, τα μωρά δεν πρέπει να βλέπουν τα πράγματα που βλέπουν, κανονικοποιούντας στο μυαλό τους. Ναι. Ο γιος μου είδε την τηλεφωνία. Λάδω ρε, το πράγμα πρέπει να το θωρείς. Καλά μπαπά, και πάθα κάτι. Μα λάδω είναι το ανησυχητικό λάλο του. Δεν γίνεται να θωρίσουν το πράγμα και για σένα να είναι τόσο κανονικό. Φίλε, είναι τραγικό να θεωρούμε μια δολοφονία ανθρώπου ζωντανά και να θεωρείς και το reaction του θανάτου, να θεωρείς το θάνατο πώς εξελίσσεται μπροστά σου ως να είναι ένα κλιπάκι μιας ταινίας. Τούτον το πράγμα ξέρεις πότε να έχει συνεπίες, που ήδη έχει συνεπίες. Σε μια 5 ετία, 8 ετία που τούτη γενιά να μεγαλώσει και να μπει στην κοινωνία και τούτη βία και τούτη τοξικότητα και τούτη πόλωση είναι νορμάλ. Μ' αρέσει και το θέμα, να το αλλάξουμε. Αλλά πώς σου φαίνεται για πρώτα podcast, έχω το τρασάσω τίποτε. Μιλούμε για κάτι... Ήταν τοξικό, πει αλλού. Παρανοήσες. Όχι, σκέφτηκα ένα βίντεο που είδα και στιγμάτισε μέσα από την αλήθεια στην Νιγηρία, αν είναι που κάνουν μιας γυναίκας και μετά σκέφτηκαν... Καλά ρε, γιατί θωρίστουν τα βίντεο. Έφυλε εδώ και πριν χρόνια, ήταν Meta Cafe, κάτι, ένα website, τα απαγορευμένα. 2005-2006. Χαίρεσαι μες στην διάνυση, φίλε, είδα το, στιγμάτισε με ζωή μου και σκέφτηκαν τα μωρά μου δουν έτσι πράγμα, πιένε βρέκρεμ όλα. Λόγω γι' αυτό θα αλλάξουμε θέμα. Πέμα δούμε για πρώτα podcast, πώς σου φαίνομαι, έχω το. Αλήθεια όμως. Δεν με ρωτάς το πράγμα. Να είσαι καυστικό, δεν το πάει πριν σκληρή πραγματικότητα. Είναι θέμα σκληρής πραγματικότητας. Τι είναι δική σου άποψη. Μεν περιμένεις που το πρώτο podcast να καθορίσεις αν είσαι καλός ή αν δεν είσαι καλός. Είναι ένα μεγάλη αδικία. Ναι ρε, εννοείται, το είναι δεδομένο. Αλλά δώσ' μου feedback, πώς σου φάνηκε. Δεν μπορεί να κρίνω. Πώς σου φάνηκε ρε, είναι τα φούλαλη. Αφού μόνο εγώ μιλώ. Κοινούρκο trend που γύρισαν τώρα, ρε, πάω το καλά, δηλαδή, ευκάλλω ρε, φάους. Είναι το θέμα μου. Ωραία, αλλού, ο μόνος που θα σε περιπέξει, ας πούμε, για YouTube βίντεο, είναι ο Mr. Beast. Ναι. Θυμάσαι τα ηλίθια του τα βίντεο, άλλο αμυτσής, persistent, consistent, έκαμε.
Άρα δώσ' μου λίγο feedback, με να χώνεσαι. Τα feedback να σου δώσω. Πρέπει νομίζω το feedback που να πιάσεις, να σου το πει ο κύκλος σου, επειδή εγώ τώρα... Ο κύκλος μου. Όχι το άθικο, ο κόσμος... Η δουλειά σου σέμπερος, θέλω που το κάνει πατατάρι να μου πήρε. Ο κόσμος που να το... Κοίτα, ωραία, θέλεις feedback, μπορείς να είσαι έτσι λίγο πιο δομημένος αν θέλεις, ας πούμε. Να έχω structure. Να έχεις ένα structure, ας πούμε. Έφυγε μου λίγο. Εν καλό να είσαι free will, αλλά να βασισμένος σε μια δομή. Παγιά το έκανα εγώ, τώρα κάνω το πάρα πολύ. Είχα άλλη δομή και αφήκα το και πήγε free will όμως μετά, γιατί τότε είχα να το... Φίλε, όλα τα θέματα που είχα ξεπεράσαμε. Και δεύτερο, γιατί το χιτσάμε και το χιτσάμε. Είναι κάμερα ρε. Δεν βαρτώαμε, σιγά. Εντάξει, με ενοχλά και με γυρίζεις σου που γυρίζεις έτσι. Και το μικρόφωνο να μπροστά στο στόμα σου ή πίσω σου. Καλά, λαλείς μου τώρα που τελειώσαν το podcast. Τα πελώς εν τούτος, καλύτερα. Όχι, πρέπει να δάμε έτσι. Τέλεια. Πρέπει να δάμε. Άρα πρέπει να είσαι εμάς συγκεντρωτικό και το μικρόφωνο. Κάνει point, πιάνει δάμε ας πούμε. Τραγουδιστές νομίζεις είναι τυχαία που το έχουν δάμε τους και... Ναι. Άλλο feedback? Feedback, εντάξει ρε. Όχι, ας πούμε, πέτω. Τίποτα, να είσαι λίγο πιο structure. Ας πούμε τα που θέλεις να πετύχεις. Όχι μπαμπαμ, θεματικές, να που θέλεις να πετύχεις που τον καλεσμένο σου. Έπιας το. Πιστεύεις στο κοινό που άκουσαν, έπιαν κάτι... Θέλω να βγάλω παραπάνω για σένα την σταδιοδρομία σου και το κάμα. Καλά κάμες επειδή έπατα πολλές φορές και νιώθω ότι είναι ωραία να μιλάς για αυτό σου. Από του κόσμου κάτι να είναι ωραίο, ό,τι θέλετε, άμα θες να κάνεις, να κάνεις. Ας σου πω να πω κάτι του κόσμου που λευκά μαζί να μου γίνει για μια ημέρα. Θυμίζουμε και να ξέρω. Ήταν να έρθει δουλειά ρε παιδιά, πάμε 8 και κάρτον, εγώ ήμουν 27 χρόνια, πια βάλα τα πουκαμισούτια μου πράγματα έτοιμο τσάμε προς 8. Πάει 8.30, ενέρχεσαι 8.35, ενέρχεσαι, στέλνω σου μήνυμα, δεν που γίνεται. Φαντάσου και έρχομαι. Δεν να σε λύσω. Δεν να σε λύσω. Φίλε, πιάμε άλλο, πώς ήταν πολύ σημαντικό, δεν μπορούσα να το ελέγξω. Είναι παράγοντες που δεν τους ελέγχω. Ναι. Αρκίζει λίγο στην ώρα σου, νομίζω. Έχω το και τώρα τούτο. Ξέρω το. Έχω το και τώρα τούτο. Δεν μπορώ να πω του κόσμου. Καλύψαμε τα. Καλύψαμε τα. Πόση ώρα μου γράφει. Δεν έχω ιδέα. Να δούμε το ρολόι. Δεν ξέρω που το βάλα. Έχεις ένα ρολόι απέναντι σου να βλέπεις. Πες μου. Εγώ σου κάλεσαι. Βάλε μια ενότητα, ας πούμε, στο τέλος. Βάλε μια ενότητα. Θέλω να σε ρωτήσω, πού να θέλεις να δάμε κάνω σε 10 χρόνια, αλλά νομίζω να το κλείουμε τώρα, μπορεί να έχει άλλες συζητήσεις. Φίλε, 10 χρόνια είναι πολλά μακριά. Μην το πεις. Αλλά να σου πω που να ήθελα να ήμουν όχι επαγγελματικά. Ναι. Να ήμουν κοινωνικά. Οκ. Να ήθελα να ήμουν σε μια οικογένεια η οποία να έχει καθημερινή επαφή, είτε διαδικτυακά είτε που κοντά. Να βλέπω τα παιδιά μου και να ξέρω ότι έκαναν καλή δουλειά ρε φίλε. Είναι άνθρωποι οι οποίοι σέβονται, έχουν ηθικές αξίες, αντιλαμβάνονται... Ρε μιλάς όπως τον πολιτικό. Πολιτικό τούτο. Είναι πολιτικό, μιλώ για την οικογένεια μου, είναι πολιτικό είναι η οικογένεια. Εγώ δεν μου, anyway, είπα για σένα συγκεκριμένα. Επαγγελματικά, λέω σου όχι επαγγελματικά, επειδή δεν ξέρω επαγγελματικά που να είμαστε. Επαγγελματικά με ρωτάς, ένας από τους στόχους μου είναι σε κάποια φάση να ασχολούμαι μόνο με ντοκιμαντέρ και να βγάλω ιστορίες, ας πούμε. Μέσα από βιώματα, ταξίδια που ήδη κάνουμε εδώ. Νιώθω ότι τραβάμε πάρα πολλά. Και δεύτερον, αν θέλεις να σου πω και κάτι άλλο, γράφω δηλαδή ένα σενάριο μιας ιστορίας η οποία αφορά την Κύπρο. Αλλά όχι την Κύπρο του σήμερα. Η οποία ιστορία, ας πούμε, έχει να κάνει λίγο με το... Ο σκοπός μου είναι να εκτιμήσουμε παραπάνω εμείς οι Κυπραίοι την τοπική μας ταυτότητα εκτός του συμπλέγματος του χώρου που ανήκουμε. Δηλαδή, εμείς οι Κυπραίοι είμαστε Έλληνες. Αποδεδειγμένο, ναι. Ενώ αντιλαμβάνονται το ούλι και κάνουν μια λογική. Ανήκουμε, είμαστε Έλληνες, ρε φίλε. Είναι απλά τα πράγματα. Η κουλτούρα μας, η γλώσσα μας, η ιστορία μας. Παράλληλα όμως είμαστε και Κυπραίοι. Έχουμε μια ιστορία η οποία είναι πολλά πιο διαφορετική
εκείνοι που εγνωρίσαμε και πάει πίσω χιλιάδες χρόνια. Και γράφω κάτω κάποιες σκέψεις βασισμένες στην ιστορία. Πριν πόσα χρόνια θέλεις πάει πίσω δηλαδή? 800 χρόνια. Οκ. Να σιουρευτώ... Ιστορικός δηλαδή. Δεν είμαι ιστορικός. Θέλεις να καταγράψεις σε ντοκιμαντέρ, να κάνεις δουλειά ιστορικού. Είναι ντοκιμαντέρ, είναι... ένα λεπτό. Να έχει κατά με η φάση. 700 χρόνια. 700 χρόνια πίσω. Πας στα 700. Από τις να καταγράψεις τούτο. Επειδή είναι πολύ ενδιαφέρον ιστορία, η οποία δείχνει λίγο μια άγνωστη πτυχή συμπατριωτών μας, οι οποίοι είναι πουθενά αναγνωρισμένοι, κατεγραμμένοι που την ευρύτερη μάζα του τόπου, και είναι άνθρωποι οι οποίοι ήταν Κυπραίοι, απλά ζήσαν πριν 7 αιώνες πριν από εμάς, ας πούμε. Φίλε, πάεις πολλά πίσω. Επίσης, ο λόγος που το κάνω τούτο είναι επειδή είναι μακριά από το τοξικό ιστορικο-πολιτικό πλαίσιο του σήμερα που συζητούμε, δηλαδή την πρώιμη ιστορία της Κύπρου. Ναι. Άρα το πράγμα είναι πολλά μακριά από τα χωράφια τα οποία δημιουργούν τοξικότητα. Δεν έχει κανένας να πει κάτι, ας πούμε, για εκείνο. Έγινε πριν 700 χρόνια, ρε φίλε. Αν έβρεις, φίλε μου, φάξ που είναι αλήθεια, good luck. Όχι, είναι αλήθεια. Είναι κατεγραμμένα, απλά πρέπει να το διευρύνεις. Πριν μια εβδομάδα, έχει διαφορετικές απόψεις. Κοίτα, και αμένει μπορείς να έχεις και διαφορετικές απόψεις, για τον λόγο ότι ασχοληθήκα πολλοί άνθρωποι με το πράγμα και είναι ιστορίες οι οποίες είναι κατεγραμμένες ακόμα και από Κύπριους συγγραφείς, ποιητές, αλλά και ερευνητές, και πιθανόν να υπάρχουν και έγγραφα σε Γαλλία, Ιταλία, πιθανόν και στην Αίγυπτο. Ιστορικά, τα οποία να πιάνουν και την περίοδο, και αν τα ενώσεις όλα τα κομμάτια του puzzle, βγάλεις μια ιστορία που είναι ντοκιμαντέρ, είναι σειρά η οποία να συνδυάσει και μυθιστόρημα και πραγματικότητα. Είναι ακριβώς documentation της ιστορίας. Okay. Αλλά είναι μεγάλο project. Το τεράστιο project, huge. Το οποίο θέλει γνώση που έχω, θέλει λεφτά που έχω, θέλει network που έχω, αλλά κάπου πρέπει να αρκέψεις, ναι. Μπορεί να βοηθήσει το AI. Το AI σίγουρα μπορεί να βοηθήσει, αλλά σίγουρα μπορεί να βοηθήσει το AI. Αλλά πάλι πρέπει να βάλεις τον χρόνο και τη δημιουργικότητα, και μπορεί που μόνο του να σου δημιουργήσει το που θέλεις. Μάλιστα. Να σου πω, έχει ένα θέμα, σκέφτομαι να το ανοίξω, έναν καλό για numbers στη θέαση να αρέσει του κόσμου, που την άλλη άλλαξα γνώμη, τώρα αλλά το κάνουμε, να σου κάνουμε ερωτήσεις και θέλουμε να σβήνουμε το μέτρο. Ναι, κάμε. Ό,τι θέλουμε να κάνουμε, αρέσει και με τούτο. Θα σε περιπέξω. Περιπέξαμε. Που είπες για 800 ψήφους, είχα σου το πει τηλεφωνικά, δεν αντέξα μετά από ένα χρόνο. Ναι. Τις 800 ψήφους ρε φίλε. 800 συγκεκριμένα κάτι όμως. Σε γίνει το τραπέζι, σε γίνει το χορκό, το γυκνικό. Ναι. 800 ρε φίλε. Επειδή είναι καλά όμως το βίντεο, ναι. Τι εννοείς καλά? Ρε φίλε, άμα ξέρεις ο άλλος ήταν που να κάνει, άμα ξέρεις την κίνηση του άλλου ήταν που να κάνει. Δηλαδή. Ρε φίλε, άμα ξέρω ότι ο άλλος να πιέει κάτι το οποίο είπες για να το αξιοποιήσει για εκείνον, ναι μεν να πιάεις πολύ hate, αλλά ταυτόχρονα να σε γνωρίσει και εκείνον το οποίο να σε ξέρε. Αδαμέντε η τέχνη που ξέρεις. Ναι, και στο κάτω-κάτω, γιατί είναι υπασίγιους και είπα 800 συγκεκριμένο αριθμό. Είχες κάτι στο νου σου? Φίλε, οι αριθμοί που έχουν μια λογική, να πούμε, πώς ψήφισαν να πιω φιδιάς, χίλιους. Το μυαλό να απορροφά το πιο εύκολα. Ναι. Ενώ αν πεις, θυμάμαι κάτι να πω 836, ο άλλος λαλεί σου καλά. Γιατί 36 ή 37, ενώ είναι τόσο σίγουρος ότι θα πιάει τους ψήφους, άρα γίνεται ακόμα πιο αφιλεγόμενο. Πιστεύκες το? Όχι, εγώ πιστεύω ότι να πιάει ένα πολλά σεβαστό ποσοστό. Μα ξέρεις το? Δεν ήξερα τίποτε, δεν προβλέπω το μέλλον, αλλά σίγουρα δεν προβλέπω να πιάει 71.000. Περίμενε, 800 δεν το πιστεύκες δηλαδή? Εννοείται όχι ρε μαλάκα. Αλήθεια? Τι λαλείς ρε φίλε? Wow, πού ζω. Καλά, περιπέζεις σε άδικα σε ένα χρόνο. Όχι μόνο εσύ και ούλη Κύπρος.
Φίλε, δεν ξέρω, αλλά έξερα ότι είναι να πιέ πολλούς ψήφους. Είπες το σκεμμένα δηλαδή για τον το σκοπό. Εντάξει ρε, ήμουν λίγο προβοκατήβα στην επεισόδια. Να γράψει, δεν θα γράψει, δεν πώς θα πιούς έτσι. Wow. Είσαι ωραίος, είσαι προ. Εντάξει, είναι θέμα, ένα κακό όμως τούτο. Όχι, θέλω να σου πω ότι ένα κακό. Ναι μεν έπια hate πολύ που τους fanboys. Έπιας hate. Έπια, ναι. Αλήθεια. Ναι. Γιατί έπιας hate, ήταν η άποψή σου. Εντάξει ρε φίλε, αφού προηγουμένως υπεριγράψε το διαδίκτυο. Ναι. Που κόσμο που με ξέρει. Το highest ίσως το ακούσει. Το highest πρόβλεψη πάνω του. Το highest. Εκλογές, ναι. Όχι. Φίλε, είχα πει 56,5 με 57,5 χιλιάδες. Είχαμε recorded. Και πήρε μου... Όχι, δεν περίμενα να πάει τόσο ψηλά. Φίλε, είπα το 52 είπα είναι κογκρίν. Δεν περίμενα καν να βγει βουλευτής. Εν τύχα ότι ναι μεν εμπίστευκα ότι είναι για ένα σεβαστό ποσοστό, αλλά σίγουρα δεν περίμενα, ούτε ο ίδιος δεν περίμενα να πιει 71 χιλιάδες. Είπεν το. Ότι περίμενε να πας στις 30 νομίζω, 31. Τώρα σου είπα ότι ούτε ο ίδιος δεν περίμενε να πιει 71 χιλιάδες. Φίλε, για μένα, εγώ είπα το ήμουν σίγουρος να πιει 51, αλλά impossible που το νιώθα, 56,5 με 57,5 είπα το. Πάλι ευκαινε, ναι. Μπρο, πήρε μου μετά 3 με 4 μήνες έχω το τούτο να αναλύω που έπια λάθος. Έπαιζα πολλά λάθος. Τι να αναλύσεις ρε φίλε. Φίλε, ήβρα το. Ήβρα και γιατί έπια λάθος. Γιατί έπιες λάθος. Φίλε, υποτίμησα τη δουλειά που έκαμε η ομάδα τις 3 που την Τετάρτη. Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. 5 μέρες. Εντάξει, την ίδια δουλειά έκαναν και τα άλλα τα κόμματα. Κοίτα. Περίμενε, να ολοκληρώσω. Την ίδια δουλειά έκαναν και τα άλλα κόμματα. Συνεπώς δεν είχε κάνει με τη δουλειά. Η κοινωνία έθελε με τον την ψήφο να πει κάτι. Και είναι άλλο θέμα. Και είναι το θέμα. Όχι, είναι ένα άλλο θέμα. Είναι ένα ωραίο θέμα. Ωραία, να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Αν η ίδια ομάδα δουλέψει στις βουλευτικές να πιει 71 χιλιάδες ψήφους. Άλλο θέμα, μεν το... Γιατί? Είναι ένα θέμα, μπορείς η ίδια ομάδα, ενώ άλλαξε ο χρόνος, άλλαξε τα δεδομένα. Απλά και που θέλω να σου πω, στο λάθος που έκανα εγώ, ήταν ότι είχαν 4.000 τηλεφωνήματα που εγώ έκανα κάτω από 1.000. Δεν έφυγε μια δουλειά, έφερε κόσμο μέσα. Έφερε κόσμο μέσα, ήρθαν πιάνε τηλεφωνήματα, φίλοι πολλά ώρα εμπειρία ζωής, by the way. Μετά πιάνε στις κάλπεις, μα μιλούμε, έγιναν 4.000 τηλεφωνήματα που είχαν script, φέρτε που 10 άτομα θέλουν τη βοήθεια. Ναι. Το λοιπόν, μετά άλλα 530 κάτι άτομα πιάνε στις κάλπεις. Ρε φίλε, 14.000, μπορεί να βρεθεί που για μέ. Έτσι το, και πήραμε 4 μήνες να δω πρώτα. Εντάξει ρε φίλε, δεν μπορώ, δεν είναι η δουλειά μου να προβλέπω πόσους ψήφους είναι να πιέει κάποιος. Δάμε οι δημοσκοπήσεις νομίζω πέσαν έξω. Παιδιά, είναι τα δουλειά να κάνουν και πιερώνονται θέματα. Εν έχει σημασία ρε. Ρε, κάποια πράγματα γεννήσκονται μια φορά στο τόσο και την ώρα μου να γίνουν εννοείται ότι δεν μπορείς να τα προβλέψεις. Είναι κάμα connect and dots, ρε, περίμενε. Τα κόμμα είναι το έβραση. Λαλούν ότι φαινόμενο. Δεν τον πουλαλούν. Είναι τα φαινόμενο. Εσύ να μου πεις. Φίλε, φαινόμενο και να μπορεί οι άλλοι ότι πιάνουν τους πικραμμένους. Κάτι άλλο, κάτι που πουλά το τελευταίο που πουλούν τα κόμματα. Τους θυμωμένους. Τους θυμωμένους. Φαινόμενο για μένα, ρε. Είναι φαινόμενο, φίλε, ξεκάθαρο. Ξεκάθαρο. Ναι, για μένα είναι πολύ ξεκάθαρο. Εντάξει, για μένα είναι φαινόμενο. Όχι, απαντήσει ο κόσμος που άρε, φίλε. Ο κόσμος πλέον παρέθηκε να ακούει αγγέλ. Ερωτάς και απαντάς μόνος σου όμως. Τι εννοείς. Κάνεις με ερωτήσεις και απαντάς μόνος σου. Ας με σου απαντήσω γιατί είναι φαινόμενο για μένα. Για μένα είναι φαινόμενο επειδή όταν ο άλλος κατεβαίνει για πολιτικές εκλογές και λαλεί δεν ξέρω πολιτική και ψηφίζει τον κόσμο, είναι φαινόμενο. Όχι, είναι φαινόμενο. Γι' αυτό μου θέλω να σου πω, είναι πολλά ξεκάθαρο. Ήταν να σου το πάντου, είναι ο αυτισμός μου που βουρά. Το λοιπόν, ο κόσμος βαρέθηκε, ενώ αριστεροί και δεξί, δυσί και αγγέλ, ο κόσμος βαρέθηκε, ενώ είδαμε ανθρώπους μεγάλους που ήταν φανατισμένοι, τώρα στο 80 λαλούν το και ήδη. Ο κόσμος βαρέθηκε, ο κόσμος ήταν που θέλει. Είναι πολύ απλό. Και είναι η συνταγή για τα κόμματα, αλλά δεν το ακολουθούν. Θέλουν ανθρώπους οι οποίοι είναι καθαροί, να λαλούν την αλήθεια και τελειώσε. Να μην είναι ικανοί όμως. Περίμενε. Πολλά ωραίο τον που είπες. Προβληματίστηκα εγώ γιατί τον υποστήριξα και γιατί τον ψήφισα. Δεν είχα καθόλου expectations για μετά. Και πήρε μου καιρό να το καταλάβω. Και εντιά που το είπα στην Πλατεία Ελευθερίας ότι δεν τον ήταν αρκετή ιστορία, τον ήταν γραμμένη. Φίλε, πολλά απλό. Να πιστεύεις στις ικανότητες του άλλου. Τα πράγματα που έκαμε, highly ικανός για μένα.
Και συνεχίζει. Για πολιτικός. Όχι, άνθρωπος. Ναι. Τι να που έκαμε τίποτα, τον εαυτόν του, φίλε. Ναι, αλλά τώρα μιλούμε για πολιτικές εκλογές. Φίλε, μιλούμε για ανθρώπους. Ας σου κάνω μια ερώτηση. Ο πεζινάρης απέναντι, αν είναι ο πιο ικανός πεζινάρης, κάνει για πολιτικός. Καλό, εκπροσωπεί η τάξη. Εντάξει, θα με διαφωνούμε. Φίλε, αν είναι πάρα πολύ καλό στη δουλειά. Εντάξει, ακούστε, όχι. Για πολιτικός, εμάς στο νου μου ήταν η Βουλή. Η Βουλή πρέπει να παρτίζεται από μέρος της κοινωνίας. Αν πιάνει όλα τα γκάζ, όλα τα πετρέλαια, όλων των κόσμων, σημαντικό κομμάτι της κοινωνίας. Και θέλω για γιατρών, θέλω για δικηγόρων, να είμαι στη γεωργία, χτινοτροφία, εν τούτη η Βουλή, αμέναν όχι οι δικηγόροι, οι λογιστές. Αλλά από τσάσι, έπισας όπως είπα, όχι, ενώ κατάλαβες το. Ο κόσμος ευαρέθηκε εν το θάθα, τα ψέματα, προτιμούν κάποιον που δεν ξέρει τίποτε, δηλαδή να μάθει και έκαμε και πράγματα στη ζωή του και απόδειξη. Ας σου απαντήσω με κάποιες ερωτήσεις, καλό. Διορθώθηκε το που θέλει ο κόσμος, πιστεύεις ο κόσμος τώρα είναι θυμωμένος. Με ποιο θέμα? Γενικά με την κοινωνία και τη ζωή. Όχι, δεν άλλαξε κάτι. Δεν άλλαξε κάτι. Στις επόμενες βουλευτικές τι να κάνει? Εξαρτάται από τις επιλογές του. Πες είναι εμπειοφίδιας. Δεν μιλούμε για φίδια. Τώρα σου είπα, πες είναι εμπειοφίδιας. Τι είναι να ψήφισε ο κόσμος? Εξαρτάται από τις επιλογές του. Δεν ξέρεις τις επιλογές. Έχεις ΕΛΑΜ, έχεις ΔΙΣΥ, έχεις ΑΚΕΛ, έχεις ΕΔΕΚ, έχεις ΔΙΚΟ. Δεν έχω επιλογή. Άρα είναι θυμωμένος ο κόσμος. Αφού δεν έχει επιλογή. Τι να πάει ψηφίσει? Ξέρω εγώ, Μιχάλη Παρασκευά, είναι καλή επιλογή. Είναι καθαρός. Τον παρέα σου. Είναι καθαρός ο Μιχάλης. Έχασε με πας σε σημείο που είμαι πολλά θκευασμένος. Σε podcast. Έχασες σε podcast. Ερώτηση. Είπες πριν... Κοίτα, άκουμε. Όχι. Είπες πριν που μόνος. Είναι καθαρός ο Μιχάλης, ναι, όχι, πιστεύω. Δεν ξέρω τίποτα. Έλα όλος εγώ είναι καθαρός. Εμπετυχημένος. Δεν έχω ιδέα. Εγώ όλος εμπετυχημένος. Παρασκευά μου, sorry, δεν έχω ιδέα. Όχι, εγώ όλος εμπετυχημένος. Που τσάμε και εκεί μπορεί να μαλάκα σε αρχή του κερατά. Κοφτήσε. Ναι. Αφού είπες εσύ πρέπει να είναι καθαρός και επιτυχημένος. Τα λόγια και παίζουν ρόλο. Φίλε, να είσαι άνθρωπος. Η ανθρωπιά είναι το number one για μένα. Ανθρωπιά, τι φάει ανθρωπιά, ας πούμε. Τι που θέλουν όλοι, αλλά άλλοι το κάνουν. Δηλαδή ρε, με μου λαλείς οι γυναικολογίες, πάμε συγκεκριμένα. Φίλε, έχω το δικαίωμα να κάνω ό,τι θέλω. Πάει ωραίο το podcast. Φίλε, έχω το δικαίωμα να κάνω. Ανθρωπιά, να κλέφκω, να μιλώ άσχημα, να ξετοιμάζω είναι ανθρωπιά, πιστεύεις? Ανθρωπιά είναι. Έχω το δικαίωμα να κάνω ό,τι θέλω. Ό,τι θέλω. Τα δικαιώματα μου σταματούν και απορκεύκουν τα δικαιώματα του άλλου. Για παράδειγμα, να ξετοιμάζω, ας πούμε, δημόσια δικαιώματα. Φίλε, τι εννοείς? Δικαιούμαι να πάω να βρίσω κάποιο δημόσια, ρε φίλε. Δικαιούμαι να παρανομήσω. Πολλά θέματα που είπες. Να ξετοιμάσω, να παρανομήσω. Δικαιούμαι να παρανομήσω, να σπάσω τον νόμο. Για να κάνω περιεχόμενο, δικαιούμαι. Πιο specific τώρα. Όχι, πια γενικά. Δικαιούμαι να κάνω. Ποιο νόμο να σπάσεις για περιεχόμενο? Φίλε, ξέρω εγώ, κάτι που απαγορεύεται να το κάνω και πάω και κάνω το για περιεχόμενο. Δικαιούμαι. Να σου πω κάτι για Μάριος, για μένα. Φίλε, η παρανομία είναι πολλά λεπτή θέση. Κάμνω και εγώ τους νόμους δεν τους σέβομαι. Αδερφέ, συγκεκριμένα. Θέλω να σπάσω και το αυτοκίνητο για content. Δικαιούμαι να κάνω. 100% ρε φίλε, δικό σου. Εντάξει. Άρα... Τι? Άρα δεν δικαιούμαι. Σίγουρα δικαιούς ρε φίλε, είναι το αυτοκίνητο του άλλου. Ωραία. Σταματούν τα δικαιώματα μου και αφήνω το δάμε του. Ο Φιδιάς είναι το αυτοκίνητο και σπάθερ ρε. Έτσι μίλησε ο Φιδιά, ωραία. Για ποιον μιλάς? Γενικά ρε, μιλούμε για καθαρούς, έντιμους. Κύριε, μιλούσαμε για ανθρωπιά ρε, και σπάσαμε ένα αυτοκίνητο. Ναι ρε φίλε, επειδή η ανθρωπιά είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Η ανθρωπιά είναι να σέβεσαι τον συνάνθρωπο σου και να σέβεσαι τους νόμους που περιβάλλουν μια κοινωνία. Και τούτοι οι νόμοι... Ο άνθρωπος με το να σέβουμε τους νόμους, οι νόμοι είναι παρανοϊκοί ρε. Τι που τους κάνουν αφού οι διαθετούν τους. Ενώ είναι τέλεια περιπέξιμο. Τι είναι οι νόμοι παρανοϊκοί ρε φίλε? Οι νόμους παρανοϊκούς ρε φίλε. Ας πω ένα παράδειγμα στο highway μας. Ναι. Το highway μας έχει ολοκλήρη τα πέλα 100 με κοτσινούι. Όλοι οι πελάτες μου πάνε 80-90 γιατί δεν γίνει τα πέλα και όλοι πρέπει πάνε 120. Άρα για δεν νόμο μιλούμε. Εντάξει, υπάρχει όμως νόμος ο οποίος θα σε σταματήσει να πιένει σε 110 μπορεί να σε γράψει. Τώρα γιατί δεν το κάνει, δεν φταίει ο νόμος, φταίει και που εφαρμόζει τον νόμο. Συμφωνούμε? Ο νόμος είναι λάθος ρε. Κάμετε τα 120 τις ταπέλες. Εντάξει, άρα ο νόμος είναι λάθος επειδή είναι 100 και είναι 120. Ναι, στο εξωτερικό είναι 100. Εγώ που πάω εξωτερικό πάω σε λαλή ταπέλη.
Εντάξει, δεν φταίει ο νόμος όμως, φταίει που εφαρμόζει τον νόμο. Πού φταίει ο νόμος, μόνος του as such. Φίλε, δουλεύει ρε μπρο, ο νόμος είναι 120. Άιστο δεν μπορούν τα χαρτιά. Ναι, άρα εγώ προσωπικά πάω 100. Εγώ πάω με τον νόμο. Καλά που σου λέω. Και μάλιστα όσοι με ξέρουν λαλούν μου τέλος πάει έτσι. Εγώ απολαμβάνω τώρα, φίλε, βιαζούν από πού έτσι. Τα αυτοκίνητα, εκείνοι νόμιζαν που το 70-80, φίλε, τα αυτοκίνητα έχουν ABS, καμία σχέση. Πολλά λάθος η νόμη μας. Το highway, ας πούμε, πρέπει να δει 40 για πλάκα. Να τον αλλάξουμε το συγκεκριμένο νόμο. Αλλά δεν μπορούμε να λαλούμε ότι όλοι οι νόμοι είναι λάθος επειδή τους νόμος. Ναι, απλά και αυτό που σου λέω ότι εν τους σέβουμε όλους τους νόμους. Ρε, θεωρείς είναι επικίνδυνο το που κάνεις επειδή είναι ένας νόμος πολλά συγκεκριμένος, ο οποίος πιθανόν να χρήζει βελτίωσης όπως κι άλλοι, αλλά δεν μπορούμε να λέμε σέβουμε τους νόμους, επειδή ο άλλος που ακούει, ο νους του είναι ότι όσοι κάνουν τους νόμους... Να πάει στον general, ότι ακόμα και ο κόσμος, ξύασα ότι ο κόσμος ναι ρε φίλε, κοίτα, γι' αυτό που... Ναι ρε, απλά εγώ και εσύ καπνίζουμε τώρα, μέσα σε κλειστό χώρο απαγορεύεται. Είναι κλειστός χώρος, είναι το δωμάτιο σου. Είναι χώρος ο οποίος φιλοξενεί κόσμο. Που να φιλοξενείς κόσμο είναι έναν παρανόμο. Δεν πάω κοιμάσαι τα μέρε, φίλε, και είναι ανοιχτό για πελάτες, ας πούμε. Ή μες στο σπίτι μου, δικαιούμαι να καπνίζω μες στο σπίτι μου. Και έχει κανένα νόμο που απαγορεύει να καπνίζω μες στο σπίτι μου. Φαντάζομαι ο νόμος περί καπνίσματος έχει να κάνει που έχει συνάξεις κόσμου και υπάρχει commercial, ας πούμε, και όχι μόνο commercial, υπάρχει γήπεδα, μουσεία. Αλλά εκείνο που σου είπα προηγουμένως και τούτο που πάντα διαφωνούμε είναι ότι τα δικά μου κριτήρια για έναν πολιτικό, χωρίς να λέω ότι ο ένας και ο άλλος είναι καλή, είναι το θέμα, είναι πολλά πιο διαφορετικά, επειδή εγώ θεωρώ τον κόσμο πολλά πιο διαφορετικά από σένα. Εμένα δεν με κοφτεί να λαλεί την αλήθεια ή να μου λαλεί ψέματα στα αρχίδια μου. Εμένα θέλω να κάνει τη δουλειά του σωστά. Επειδή δεν με κοφτεί να μου μιλά ο πολιτικός, με κοφτεί να ακούω την επικοινωνία του. Θέλω να δουλεύει και να κάνει τη ζωή μου καλύτερη. Εμένα κολλά του τώρα, να μου πει να κάνει κάτι και να το κάνει, ενώ έναν και να είναι δύο. Να μου λαλεί ψέματα, ενώ γιατί να μου πει ψέματα, θέλω να κάνει τη δουλειά του. Φίλε, δεν είναι ακριβώς λαλεί μου ψέματα. Είναι του π.χ. Εγώ όταν... Μιλάω όπως μιλάω παπά στα μωρά του, ας πούμε, εννοούμε, του τον ναι, περνώας. Δηλαδή, με απασχολεί τόσο η επικοινωνία του πολιτικού, του βουλευτή. Εμένα απασχολεί με η πρακτική του δουλειά πολιτικά. Εάν βελτιώνει τη ζωή μου, και όχι αν είναι αρεστός στα αυτιά μου ή αν δεν είναι αρεστός. Ρε, εγώ ψήφισα άτομο το οποίο για μένα είναι απεχθής και ούτε καν έχει τσάν, ας πούμε, να είμαστε φίλοι. Αλλά κρίνω πολιτικά. Είναι πολύ καλός. Στη δουλειά του. Πολιτικά. Άμα λέμε πολιτικά, δηλαδή πιο σπεσιφικά, βουλευτής, δεν θέλω να πω όνομα. Όχι όνομα, σιωρώνω. Απλά θέλω να σου πω ότι ξέρω ότι εργάζεται, ξέρω ότι η σκέψη του είναι ιδιόρυθμος. Είναι να βελτιώσει... Χαλά την ομάδα. Ποια ομάδα, ναι. Την ομάδα χαλά την όμως. Την ομάδα, Τζαβουένι. Όχι, όχι. Με μου κάνεις profiling να μου έβρισκες σε μονή. Εγώ θέλω να μας πεις. Πιάσ' το πιο γενικά. Ρε, αν είσαι έναν αρχίδι του κερατά, καρακιόζεις, κόκκι, νάρκισσος, όλα τα red flags, αλλά σαν πολιτικός δουλεύκεις. Είναι επικίνδυνος. Γιατί να... Ρε, ο νάρκισσος έχει στάδια, εν το extreme. Έχει ένα θέμα να πιστεύει ότι είναι ο καλύτερος. Και νάρκισσος είναι ένα πράγμα. Ναι. Εάν τούτος ο άνθρωπος, η έννοια του είναι να κάνει τη ζωή της κοινωνίας των πολιτών καλύτερη, είναι ο άνθρωπος. Είναι έναν και να μου αρέσκει. Έχει βάση, δεν να διαφωνήσω. Έχει βάση. Και διαφωνώ στο ότι όσοι εμπετυχημένοι στη ζωή τους επιχειρηματίες πρέπει να είναι και πολιτικοί. Όχι, καμία σχέση. Διαφωνώ όσοι εμπετυχημένοι στη ζωή τους σαν επιχειρηματίες πρέπει το πράγμα να είναι πολιτικοί. Να έχουν κάποιες δεξιότητες τις οποίες κουβαλούν και κάμαν τους να είναι πετυχημένοι, αλλά πρέπει να έχουν και άλλα χαρακτηριστικά πολλά πιο σημαντικά. Επειδή ο επιχειρηματικός κόσμος με τον κοινωνικό κόσμο είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Εμείς οι επιχειρηματίες... Δεν είναι να γίνουν όλοι οι επιχειρηματίες που δουν το πολιτική. Ενώ δουλεύει πράσινη σε έναν πολύπλευρη γνώση. Φίλε, πρέπει να έχεις... Και που είπες πριν και έχεις άλλη άποψη εσύ που μένα και ο Θεός είναι πολλά απλό. Έχεις άλλες εμπειρίες
Βλέπω τον κόσμο διαφορετικά. Ο καθένας έχει με βάση τις εμπειρίες του και τη γνώση του. Αλλά είναι οκ. Ενώ πρέπει να κατανοήσουμε και αυτοί σκλούμε το ότι ο καθένας σου τον κόσμο διαφορετικά. Έτσι, το θέμα είναι να σέβεσαι το perspective του άλλου, αλλά για όλα υπάρχουν όρια. Και τα όρια, πες το εσύ Πυρλίον, μπαίνουν για μέ που επηρεάζεις αρνητικά τη ζωή του άλλου, ρε φίλε. Εκείνο, φίλε, μπορείς να... Ενώ είναι ανθρωπινό να θέλει κάποιος να επηρεάσει αρνητική ζωή του άλλου. Να φύγει που δάμε, γι' αυτό που σου άλλο θέλω ανθρωπιά μέσα. Κοίτα, τη σήμερα ημέρα, κυρίως στο εξωτερικό, λιγότερο είναι στην Κύπρο, και πρέπει να το διατηρήσουμε τον στην Κύπρο, επειδή με όλα τα κακά που θεωρούμε να γίνονται ανά το παγκόσμιο, θεωρώ ακόμα ότι στην Κύπρο υπάρχει κοινή ανθρωπιά. Δηλαδή, κάποια επίθετα τύπου ρατσισμός, φασισμός, κομμουνισμός, σοσιαλισμός, το κεφάλαιο, έχουμε τα, αλλά είναι πολλά soft, είναι τόσο ακραία όπως το εξωτερικό. Έχουμε τα, αλλά δεν να σου εξηγήσω. Κατάλαβα τι εννοώ, ότι είμαστε πολλά πιο χαμηλών τόνων με άλλους. Ναι, και δεν είμαστε τόσο. Θεωρώ ότι όλοι οι Κυπραίοι πάνω κάτω, σαν κουλτούρα και σαν άνθρωποι είμαστε το ίδιο. Μπορεί να διαφέρουμε ταξικά λόγω εισοδήματος που πολλά λογικότητων, αλλά σαν άνθρωποι είμαστε το ίδιο. Εμπίστευω ότι στην Κύπρο υπάρχουν άνθρωποι που μισούν. Περίμενε. Να σε διακόψω και να σου πω το πράγμα. Ότι με κοφτούν οι άλλοι που χειρότεροι μας σε άλλες χώρες και εμείς είμαστε καλύτεροι. Οι χειρότεροι μου με κοφτούν με καλύτεροι μου. Αν θα εξελιχθώ, οι άλλοι με ενδιαφέρει. Επέρασα από εκείνο το level που είμαστε και αν μπορούμε να πάμε καλύτερα. Σαν κοινωνία και όπου μ' αρέσκει και πάλι να καταλήξω σε θέμα IQ, ότι εγώ θωρώ σε τώρα και εσύ θωρείς με, ναι. Εγώ θωρώ από πίσω σου, εσύ θωρείς από πίσω μου. Άρα θέλω να σε ακούσω, να με ακούσεις, να εξελίξουμε μια άποψη. Κύπρο δεν το ακούμε το πράγμα, ο ένας το δικό του. Δηλαδή, ας πούμε παράδειγμα, να ακούμε τόσα χρόνια, και πολλά ωραία να κλείσουμε έτσι, Αγγέλ και Δυσί. Γιατί να μην είναι έναν για το καλό νουλό μας, αφού όλοι είμαστε Κυπραίοι. Πάει έτσι ρε. Η δημοκρατία θέλει διαφορετικές όψεις. Δεν γίνεται να έχεις μια μονοπλευρή. Πρέπει να υπάρχει... Γίνεται όλοι για εμάς. Δυστυχώς... Γιατί να είμαστε διαχωρισμένοι, ας πούμε, εσείς μου 5-6 διαφορετικά κόμματα, ας πούμε. Ναι. Για μας ρε. Είναι όμως η επιτομή της δημοκρατίας είναι το πράγμα. Να έχεις πολλές επιλογές. Φίλε, μαντούν που είπα πριν ρε, να κάτσουν να μιλήσουν, εγώ θωρώ που πίσω σου, εσύ θωρείς που πίσω μου, να εξελίξουμε την άποψη και να προχωρήσουμε. Το ένα κόμμα ξέρεις που παραπέμπει, ναι. Τι εννοείς? Το ένα κόμμα που λαλείς παραπέμπει σε κομμουνιστικά καθεστώτα. Στην Κίνα είναι ένα κόμμα. Θέλουμε το πράγμα, το οποίο είναι ένα για όλα. Ένα για όλους, ενδιαφέρεται για τον κόσμο. Φίλε, μιλούμε για ανθρώπους ρε, άις τα κόμματα, να κάτσουν μας σαν τραπέζι να τα βρουν. Δεν μπορούν, δάμε. Εμείς εισπράξουμε το πράγμα επειδή δεν κάνουμε τον που πάνε. Ναι, αλλά ξαναλαλώ σου, τούτον που λαλείς φωτογραφίζει άλλα καθεστώτα τα οποία είναι επικίνδυνα. Το ένα κόμμα για μένα... Δεν μιλώ έναν κόμμα ρε, ναι, με το θέμα είναι κόμμα τα συμφέροντα, είναι το καλό του κόσμου. Καλά, πρέπει να έχεις μια βουλή, είναι τέλος ένα... Οκ, θέλω να έχω μια βουλή 56 απάρους που να συζητούν, να εξελίσσουν απόψεις και να κάνουν πράγματα. Όχι να τσακώνονται. Με τιμά εμένα να θεωρούν το πράγμα. Για αυτό που τα παρακολουθώ. Όχι, να διαφωνούν και να τσακώνονται. Είναι πολύ καλό. Έτσι είναι ο διάλογος. Ζω από καμιόν το πράγμα, φίλε. Εντάξει, έχει επίπεδα τσακώνονται. Έχει επίπεδα. Είναι ωραία να διαφωνείς. Ναι, εν τέλειο, να εξελίσσεις άποψη με διαφωνία. Ναι. Όχι, τούτο με τον που σου παθωρώ, θωρείς, εξελίσσουμε το. Εντάξει, ποιος τους βάλει όμως εκεί μέσα, δεν είναι εμείς. Αφού δεν έχουμε επιλογές, ρε. Νομίζεις, έψαξες. Εσείς μπορείς εκλογές, να έρθω και πώς σου θα μου πεις και τους χίλιους υποψηφίους, είναι τα όψη να πεις και τους χίλιους. Ξαπέ μου. Στις επόμενες βουλευτικές, ρε φίλε, να έχει χίλιους υποψηφίους, ναι. Να έχεις άποψη και τους χίλιους. Αφού δεν ψάχνουμε, ρε, είμαστε οκνηρή πολιτικά. Ρε, μα ποιοι είναι τούτοι ούλοι εξύπνοι που θα βάλουν 1000 άτομα και γιατί περί ένα λεπτό, ρε φίλε, ένα λεπτό. Φίλε, καταλάβουμε ότι 2025 το attention του κόσμου είναι πολλά short span. Ναι. Σωστά. Άρα εγώ σαν Μάριος και να θέλω δεν μπορώ να αξιοποιήσω 1000 άτομα. Άρα έρχονται τώρα κόμματα. Περίμενε. Βάλουν 1000 άτομα απλά για να φέρουν 1000 άτομα ψήφους.
Επιάσουμε για να εξυπηρετούν τα συμφέροντα τους. Ναι. Είμαι λάθος. Ενώ εν τούτη μετάφραση που λαλώ, αν δώκουν τον κόσμο χίλιες επιλογές, εσαντανώσαν τους οι ηγέτες κανονικά πρέπει να βρουν τους 56 καλύτερους. Και να μας φέρουν... Ποιος είναι να αποφασίσει, οι ηγέτες? Οι ηγέτες ρε φίλε, πρέπει να βρουν τους 56 καλύτερους. Αποφασίσει δηλαδή τα κόμματα... Να βρουν τους 56 που διαθέτουν. Δεν είναι να τους έβρουν, να αποφασίσουν μόνοι τους. Τα προηγουμένως είπαμε ότι τα κόμματα έγκαμουν σωστά η δουλειά τους. Άρα το πράγμα χωρίζει τον κόσμο. Από ΕΛ και Ομόνια. Ο κόσμος αρέσκεται να χωρίζεται από μόνος του. Τον κόσμο χωρίζει τον ο φανατισμός και η πόλωση. Εκείνο που λέω είναι ότι ναι, εν ωραία... Μα και που θέλεις έναν όριμο που είπες πριν να σου βάλει νου. Αν ο κόσμος χωρίζεται από φανατισμό και τούτα, κάποιος πρέπει να βάλει όρια. Φίλε, δύσκολο να βάλεις όρια σήμερα που έχει με τα social media, επειδή ερχόμαστε πίσω πάνω στην πληροφορία που γεμάτη παντού και η πληροφορία τούτη θρέφει εκείνον που ήδη πιστεύουμε. Και για να είμαι πιο δυνατή, είπαμε προηγουμένως το παράδειγμα που είπα του Φίδια, να πιάει τους ψήφους, ακόμα και τούτο το πολύ μικρό, το καθόλου τοξικό, το οποίο την ώρα που το ελάλουν, νομίζω ότι εκείνος ήταν κάπως, δεν θύχτηκε, ενώ άρεσε το challenge, ναι. Πόσο εξελίχθηκε τοξικά πάνω στον καλεσμένο, ας πούμε. Το πολύ μικρό. Σκέφτου άλλα θέματα πολλά πιο σοβαρά. Ναι. Σκέφτου άλλα lives που προγύψαν, σκέφτου άλλα βίντεο που έκαναν και του Φιδία και ο Φιδίας γενικά, πόσο τοξικά είναι. Βάλεις μου κάτι τώρα μες στον νου, πραγματικά θέλω να το πάω σου μένα, αλλά φίλε, έκαμε το podcast του κυρίου, θυμίζεις μου το όνομα του. Μιχαήλ. Ναι. Τσίνον που έγινε μετά, που είδα φουλ, τσίνον που είπες φανατισμό. Το φίλε το podcast είδα το, ούλον. Φίλε, ήταν φανατισμός ενάντια στο Φιδία. Ήταν καθαρά δεν ασχολήθηκε κανένας, δεν έγινε τίποτε και αφιβάλλω εκείνοι που είπαν ήταν που είπαν, αν το θεωρούσαν το podcast, φίλε, δεν είδα κάτι κακό. Ο άλλος είπε ότι τα δεν φέραν το πράγμα, είπαν το πράγμα. Εγώ, ο ίδιος είπε δεν πιστεύω να γίνει και τεκμηρίωνε ότι μας ορκάζουν. Έχει σημασία. Αλλά οι άλλοι πιάνουν και όπου θέλουν και κάνουν να μου κάνουν. Δεν έχω λόγο να ασχοληθώ ρε φίλε με τα άτομα. Δεν έχει σημασία. Χρησιμοποιήσαν το Φιδία για να ενισχύσουν τις δικές τους πολιτικές θέσεις. Ο Φιδίας δεν διαφέρει τους και τόσο. Ήταν απλά η αφορμή για να δημιουργήσουμε... Έστω, τώρα σου το πω ότι σε 3-4 μέρες θα ασχολείται κανένας. Ναι. Ποιος ασχολείται τώρα με το θέμα, nobody cares. Γίνοντες 3-4 μέρες να δημιουργήσουμε την ένταση, την πόλωση, άλλον πάρ. Είναι πέφτουν που μάθηκα σώμα εντός οι κινήσεις τους. Εμένα πέφτουν που μάθηκα μου, δηλαδή απαξιώ. Είσαι πολλά συναισθηματίας. Να είσαι πιο observer του κόσμου, δηλαδή. Observer. Ναι, αλλά να μην συμπεριλάβει. Αν έγινε το IQ μας σαν Κυπρέοι, κάπου το ευκαλέ, πάσου το. Όχι. Φίλε, ευκάλα μου το 91%. Το ChatGPT, το σκιαβοσάρι το version, έκανε πάνω από μισή ώρα να μας το ευκάλει. Ευκάλε το 91% το average. Είναι πολλά λόγω ρε. Γι' αυτό μέρες μαράζω να έχω το πράγμα, αλλά απλοποίησε μου τα πράγματα μετά. Δηλαδή, εκείνο που είδα, τεκμηριώνει το απίστευτα. Είναι το θέμα IQ. Ρε Μαρία, πάμε ξανά. Η κοινωνία της όπως είναι δομημένη και οι φορείς... Για νομοφανατισμός κάνει μας καλό ρε φίλε. Όχι σίγουρα κάνει καλό. Ναι, αλλά εμείς είμαστε υπεύθυνοι πώς φανατιζόμαστε και πώς φανατιζόμαστε. Φίλε, οριμάσαμε και έχουμε μια ηλικία. Μιλάς για σένα και εμένα. Ναι, εμείς. Εντάξει, τώρα μπορεί να μας σωρεί ένας 25 χρονών όμως. Ένας 23 χρονών. Να κάτσει να ακούσει. Να ακούσει, αλλά είναι μόνο από ένα podcast του Μάριου και του Γιάννη που να μάθει. Ναι. Εντάξει, δύσκολο. Έχει να κάνει με παιδιά, έχει να κάνει με το οικογενειακό περιβάλλον, έχει να κάνει μεγάλους ρόλους, είπαμε, ότι βλέπεις στα social media. Και που χρειάζεται στο τέλος της ημέρας είναι οι πολιτικοί που εκλέγονται να μπορέσουν να τα πιάνουν τα πράγματα χωρίς συμφέροντα, να κάνουν σκέψεις, να κάνουν περίπλοκους συνδυασμούς με σκοπό να βελτιώσουν την κοινωνία. Πώς να το κάνουν, δεν ξέρω, δεν είμαι πολιτικός, ούτε να είμαι πολιτικός. Απλά για εκείνη τα πόστα, την ώρα που να ψηφίσεις ανθρώπους, δεν τους ψηφίζεις επειδή, ξανά πάω και σε άλλο δικό μου podcast, επειδή έχουν followers ή επειδή κάνουν podcast ή επειδή έχουν μια επιχείρηση που πάει καλά ή επειδή έχουν το λέγει.
Ανθρώποι οι οποίοι μπαίνουν, κάθονται, φιλοσοφούν, νομοθετούν, αφουγκράζονται, είναι οικονομολόγοι, κάνουν περίπλοκους συνδυασμούς και η έννοια τους δεν είναι να το κάνω τούτο για να το βάλω στα social media και να δημιουργήσω friction. Η δουλειά μου είναι να το κάνω, να βελτιώσω την κοινωνία και να συνεχίσω. Εμένα, τούτη είναι η πολιτική για μένα, τούτος είναι ο κόσμος που φαντάζομαι. Καταλαβαίνω το πόσο σημαντική είναι η επικοινωνία, αλλά ακόμα και την επικοινωνία μπορείς να την εκμεταλλευτείς για διάλογο, για να πιέσεις δεδομένα, να καλυτσερέψεις, να επιμορφώσεις, να μάθεις και όχι να δημιουργήσεις. Υπάρχει μια διαφορά στο πιάνω ένα θέμα με σκοπό εσκεμμένα να γίνει viral και να δημιουργήσω πρόβλημα, που το να πιάω ένα θέμα και να το προσεγγίσω με τρόπο τους ώστε να βάλω τον άλλο σε μια σκέψη. Αφήνω το δάμε το πράγμα. Ναι. Αφήνω το δάμε. Πολλά λογικό ότι είπες. Απλά εντάξει, αν κάνει κάτι καλό, αν κάνει έργο καλό, είναι δουλειά του πράγμα στο οποίο ξέρουμε και να μπορούμε να τον υποστηρίξουμε. Πρέπει να το και εμείς πρέπει να ψάχνουμε από μόνοι μας. Για παράδειγμα, λαλούμε ας πούμε για τους 6 μας ευρωβουλευτές. Είναι τα έργο έκαναν. Να μπεις μέσα στην ιστοσελίδα, να κάτσεις να θυκευάσεις τις τοποθετήσεις τους, τις ερωτήσεις τους. Έτσι αμένα να διαφωνήσουμε, φίλε, είναι χώρα. Εντάξει, δεν πρέπει να σου κάνω. Ενώ πρέπει να πω σε έναν, γιατί το κάνω στη Βουλή μετά. Γιατί το κάνεις μετά στη Βουλή της Ελλάδας, γιατί το κάνεις ποτζί πολλά, ενώ... Φίλε, εγώ την Κύπρο έχω. Θα είναι προτεραιότητα ρε φίλε. Φίλε, αν κάνουν κάτι καλό, είναι καλά να το πούν. Να ξέρεις ο κόσμος. Είναι κακό. Το θέμα είναι πώς είναι να το πούν. Παιδιά, σήμερα δεν έκανα καλά τη δουλειά μου, οφείλω να σας το πω. Δεν έκανα ερώτηση, δεν τοποθετήθηκα. Να μην τρώει την ώρα μου τα λαλή, μου λαλή. Έχει κανέναν πολιτικό μου να βγει να σου πει ότι δεν έκανα καλά τη δουλειά μου ρε φίλε. Είναι η chance ρε φίλε. Οι πολιτικοί είναι να βγουν να σου πούν το πόσο καλά έκαναν κάτι χωρίς... Εντάξει. Κάποιος που να πει όμως, δεν έκανα καλό τζίνον και να κάνω τζίνον και έκανα το τζίνον, ο κόσμος είναι να ακολουθήσει τζίνον. Πιθανό. Γιατί ο κόσμος θέλει αλήθεια και καταλάβουμε ότι κανένας μας είναι τέλειος. Να σου πω, ενώ δεν υπάρχει τον πάπο. Ξέρεις τι τα πολιτικό θέλει ο κόσμος. Ο κόσμος θέλει τον πολιτικό, ο οποίος με τα λόγια του, με την πράξη του, να του πει τα πράγματα που θέλει να ακούσει ο ψηφοφόρος για να νιώσει ή ελπίδα ή καλύτερα και εκείνον να τον κάνει να τον ψηφίσει. Ναι, αλλά είναι υπόλογος για εκείνο το πράγμα μετά να κάνει εκείνον που έταξε. Και όχι να μονολόγια. Ας σου πω ένα παράδειγμα. Περίμενε. Και ώσπου να κάνει εκείνο το πράγμα που είπες και να μην κάνει deliver μετά ή τουλάχιστον προσπάθησε και να τα καταφέρε για τους λόγους διότι huge respect. Έχεις μια δεύτερη πενταετία φίλε για να ξαναψηφίσεις και να θεωρούμε ανθρώπους οι οποίοι είναι και 10 χρόνια στην Προεδρία, είναι και 20 χρόνια στο βουλευτηλίκι και στα 15 χρόνια στο βουλευτηλίκι. Κάνουν το επάγγελμα. Κάνουν το επάγγελμα, έτσι είναι το θέμα. Αν ο άλλος είναι καλός, να μείνει, δεν έχει θέμα. Απλά έχουμε και εμείς ευθύνη, δεν είναι η πολιτική. Έχουμε και εμείς ευθύνη να ψάξουμε και να... Το σύστημα είναι ρίκτημα, δεν έχεις επιλογές. Δεν έχεις επιλογές. Αν είχα επιλογή ήταν να δω όπως το τρένο πάνω. Να έχω επιλογή. Εγώ έχω επιλογή. Έναν άτομο. Προς το πάνω, ναι. Τίποτε δεν μπορεί να κάνει έναν άτομο. Τίποτε δεν μπορεί να κάνει άτομο. Να μην το εκμηδενίζω. Τίποτε. Πολλά λίγα πράγματα. Ενώ ούτε κανέναν 1%. Καλά εντάξει ρε φίλε. Εγώ θυκιάλω το άλογο μου ρε φίλε. Εννοώ παρέας που πες. Εννοείται. Είπα το και δημόσια. Λέω το ξεκάθαρα εγώ. Φέρ' τον να πιω καμιά μπύρα καμιά ημέρα. Είναι καλός ο Μιχάλης. Είναι παρεξηγημένο παιδί. Είναι πιο φτάνω καρτός από ό,τι φαίνεται. Προσπαθήσα να σε δώσω παντοτσιν την νύχτα, αλλά δεν τα καταφέρα. Χρειάζεται να ενδιαφέρον να σώσεις. Απλά για να δεις ακόμα και από το επεισόδιο που έπιανε πάρα πολλά αρνητικά σχόλια, το θέμα, ο κόσμος τι βλέπει, το attitude. Καταλάβες. Είδε το κόσμος το attitude. Εθώρει τη σημασιολογία των ερωτήσεων και της συζήτησης. Ένα σχόλιο. Δεν έχει συζήτηση το θέμα, ήταν έτσι είμαστε σε εγώ κατάλαβα, εντάξει, ξέρα, αλλά κατάλαβα και αρκετά εγώ. Έχω ξαναδώ, έχει το ρόμπο που το είδα. Λοιπόν, ρε, βάσαμε τα πιες καλά, άρεσε σου η φάση. Καλά, έχω το. Γραφείο. Πρέπει να φέρω το επόμενο. Πρέπει να κάνω επόμενο. Είναι τα θεματολόγια μου. Δεν θέλω να έχω για τράπεζες πολλά. Για τράπεζες. Ναι. Ότι έχουμε τράπεζα με 2 και να κάνει ο κόσμος με 2 και 1,5% δάνειο ξεπερνάμε. Φίλε, να πάρεις. Φέρνει και τα ενίκια και τα πάντα. Να σου πω επειδή είναι να κάνεις και το κανάλι και θέλεις views, φέρε άτομα τα οποία να σου φέρουν και τα views παραπάνω από μένα
Και θέλω να μάθω για ποιον να φέρω. Ένα πράγμα που το οποίο προβληματίζει πολλά τη σήμερα εποχή τον κόσμο είναι το mental health. Το mental health είναι κάτι το οποίο θέλει ο κόσμος. Να φέρω και τον πελάτη σου που για μένα το θέλω να μάθω πράγματα για επιλογές. Άντε ρε, να φέρω τον πελάτη σου. Κοινωνία έχει να κάνει με διατροφή, ουσίες, σώματος. Δεν πειράζει, εντάξει, δεν είναι μυστικό. Απλά χρειάζεται να πω το όνομα. Φέρε κάποιον ο οποίος έχει να σου μιλήσει για την ψυχική υγεία. Δηλαδή, τι είναι η ψυχική υγεία, μιλάς. Το mental health, το breakdown, τις αχώδεις διαταραχές, την κατάθλιψη, την αγοραφοβία. Έχω μια πρώην υπαλλήλο μου. Τους πόνους που νιώθει ο κόσμος να μην ξέρει γιατί, το άγχος, το στρες. Το πράγμα δεν έχει κόμμα. Όλοι βιώνουν το πράγμα, καταλάβεις. Νομίζω είναι ωραίο θέμα να το... Μ' αρέσει, καταλάβω σε. Τι εννοείς εσ' αρέσκει, θέλει να δώσεις πίσω στον κόσμο... Την κατέχω να δώσω ρε φίλε. Να κάνεις ερωτήσεις, να κάνεις μελέτη και να ψάξεις, να κάτσεις να ψάξεις. Τι είναι, τι είναι η ψυχική υγεία, θέλω να μάθω και δεν ξέρω. Κάμε το εσύ. Εντάξει, κάνουμε νεύει. Έγινε, να σε καλά. Γεια σκοπέλια, thank you for watching. Follow, subscribe και comment. Εάν σας άρεσε το επεισόδιο και ποιος θα θέλετε επόμενο καλεσμένο. Είναι δουλειά του. Εντάξει, εγκάμω έτσι εγώ. Φέρτε μας τον επόμενο ρε κοπέλια.